ஆளாக்கி. Σήμερα βρέχει. Γι' αυτό η Πέπα και ο Τζόρτζ δεν μπορούν να παίξουν έξω. Μπαμπά, η βροχή σταμάτησε. Να βγούμε έξω να παίξουμε. Εντάξει, άντε, τρέξτε γρήγορα. Η Πέπα λατρεύει να πηδάει μέσα στους νερόλακους. Λατρεύω τους νερόλακους. Πέπα, αν θες να πηδάς μέσα στους νερόλακους, φόρα τις μπότες σου. Συγγνώμη, μαμά. Ο Τζόρτζ λατρεύει και αυτός τους νερόλακους. Τζόρτζ, αν θες να πηδάς μέσα στους νερόλακους, φόρα τις μπότες σου. Της Πέπα της αρέσει να προσέχει το μικρό αδερφό της, τον Τζόρτζ. Τζόρτζ, πάμε να βρούμε κι άλλους νερόλακους. Η Πέπα και ο Τζόρτζ διασκεδάζουν πολύ. Η Πέπα βρήκε ένα μικρό λάκο. Ο Τζόρτζ βρήκε ένα μεγάλο λάκο. Κοίτα, Τζόρτζ, να ένας πολύ μεγάλος νερόλακος. Ο Τζόρτζ θέλει να πηδήσει στο μεγάλο λάκο πρώτος. Στάσου, Τζόρτζ. Πρέπει να δω αν είναι ασφαλής ο λάκος. Ωραία, είναι ασφαλής ο λάκος. Συγγνώμη, Τζόρτζ. Λάσπη είναι καλέ. Η Πέπα και ο Τζόρτζ λατρεύουν να πηδούν μέσα σε νερόλακους. Έλα, Τζόρτζ. Πάμε να το πούμε στον μπαμπά. Δεν είμαστε καλά. Μπαμπά, μπαμπά, έλα μάντεψε τι κάναμε. Για να σκεφτώ. Μήπως βλέπατε τηλεόραση? Όχι, όχι, μπαμπά. Μήπως κάνατε μπανάκι? Όχι, όχι. Α, το βρήκα. Πηδούσατε μέσα σε νερόλακους. Ναι, ναι, μπαμπά. Πηδούσαμε μέσα σε νερόλακους. Γίνατε και οι δύο χάλια. Καλά. Λάσπη είναι. Να καθαρίσουμε πρώτου μας παρήδηση η μαμά. Μπαμπά, άμα καθαρίσουμε, θα έρθετε με τη μαμά να παίξουμε μαζί έξω? Ναι, θα παίξουμε όλοι στον κήπο. Η Πέπα και ο Τζόρτζ φοράνε τις μπότες τους. Η μαμά και ο μπαμπάς φοράνε τις δικές τους μπότες. Η Πέπα λατρεύει να πηδάει πάνω κάτω στους νερόλακους. Όλοι λατρεύουν να πηδούν πάνω κάτω στους νερόλακους. Ω, μπαμπά γουρουνάκι, κοίτα τι χάλια είναι αυτά. Λάσπη είναι καλέ. Πολύ το παπαγαλάκι. Η Πέπα και η οικογένειά της επισκέπτονται τη γιαγιά Γουρουνίτσα και τον παππού Γουρουνάκι. Γιαγιά Γουρουνίτσα, παππού Γουρουνάκι. Γιαγιά Γουρουνίτσα, παππού Γουρουνάκι. Γεια σας, μικρούλια μου. Περάστε μέσα. Σας έχουμε μία έκπληξη. Τι είναι? Έχουμε ένα ζωάκι. Μπορείτε να μαντέψετε τι είναι? Η
δεινόσαυρος? Όχι, δεν είναι δεινόσαυρος. Ελάτε να δείτε. Η γιαγιά Γουρουνίτσα και ο παππούς Γουρουνάκης έχουν ένα παπαγαλάκι. Πέπα, Τζόρτζ, αυτό είναι το παπαγαλάκι μας. Τη λένε Πόλη. Όμορφη Πόλη. Όμορφη Πόλη! Είμαι ένας έξυπνος παπαγάλος. Είμαι ένας έξυπνος παπαγάλος. Μαμά, γιατί η Πόλη αντιγράφει ότι λέει για Γουρουνίτσα? Γιατί έτσι κάνουν οι παπαγάλοι. Θα σου δείξω. Γεια σου, Πόλη. Γεια σου, Πόλη. Τι γλυκό παπαγαλάκι. Τι γλυκό παπαγαλάκι. Καλάτε όλοι. Ώρα για τσάι. Πέπα, Τζόρτζ, ελάτε. Έφτιαξα κέικ σοκολάτα. Ερχόμαστε, γιαγιά. Η Πέπα και ο Τζόρτζ λατρεύουν το κέικ σοκολάτα. Σήμερα όμως βιάζονται γιατί θέλουν να πάνε να παίξουν με την Πόλη παπαγαλάκι. Τελείωσα. Τι φασαριώζικα γουρουνάκια που είστε. Γιαγιά, μπορούμε να φύγουμε τώρα να πάμε να δούμε την Πόλη παπαγαλάκι. Είσαστε σίγουροι ότι φάγατε όλο το γλυκό σας? Εμπρός, πηγαίνετε. Ζήτω! Τζόρτζ, πες κάτι στην Πόλη. Ο Τζόρτζ είναι λιγάκι ντροπαλός. Γεια σου. Γεια σου! Η Πέπα και ο Τζόρτζ χαίρονται πολύ που παίζουν με την Πόλη παπαγαλάκι. Είμαι η Πέπα το γουρουνάκι. Είμαι η Πέπα το γουρουνάκι! Τζόρτζ, πες κάτι κι εσύ. Η Πέπα και ο Τζόρτζ παριστάνουν τους παπαγάλους. Είμαι η Πόλη παπαγαλάκι. Η Πέπα σκέφτεται να πει κάτι άλλο στην Πόλη παπαγαλάκι. Είμαι φασαριώζος παπαγάλος. Είμαι φασαριώζος παπαγάλος. Πέπα, Τζόρτζ, παίζατε με την Πόλη? Ναι, γιαγιά. Η Πόλη είναι τόσο γλυκός παπαγάλος. Ναι, γιαγιά. Είμαι έξυπνος παπαγάλος. Είμαι φασαριώζος παπαγάλος. Είμαι φασαριώζος παπαγάλος. Ας το καλό. Ο κύριος δεινόσαυρος χάθηκε. Το αγαπημένο παιχνίδι του Τζόρτζ είναι ο κύριος δεινόσαυρος. Δεινόσαυρος. Ο Τζόρτζ αγαπάει τον κύριο δεινόσαυρο. Καμιά φορά του Τζόρτζ του αρέσει να τρομάζει την Πέπα με τον κύριο δεινόσαυρο. Με τρόμαξες! Την ώρα του φαγητού, ο κύριος δεινόσαυρος κάθεται δίπλα στο Τζόρτζ. Ποιος έκανε έτσι? Εσύ ήσουν, Τζόρτζ, ή μήπως ήταν ο κύριος δεινόσαυρος? Δεινόσαυρος. Την ώρα του μπάνιου, ο Τζόρτζ παίρνει στην πανιέρα τον κύριο δεινόσαυρο. Καληνύχτα, Πέπα. Καληνύχτα, μαμά. Καληνύχτα, Τζόρτζ.
Και καληνύχτα, κύριε δεινόσαυρε. Όταν ο Τζόρτζ πηγαίνει στο κρεβάτι, ο κύριος δεινόσαυρος κοιμάται μαζί του. Το αγαπημένο παιχνίδι του Τζόρτζ είναι να πετάει τον κύριο δεινόσαυρο ψηλά στον αέρα. Και να τον πιάνει όταν πέφτει κάτω. Η Πέπα και ο μπαμπάς γουρουνάκης παίζουν τάμα. Κέρδισα, μπαμπά. Μπράβο σου, Πέπα. Τζόρτζ. Τζόρτζ, τι έπαθες? Ο δεινόσαυρος. Τζόρτζ, έχασες τον κύριο δεινόσαυρο. Ο Τζόρτζ έχασε τον κύριο δεινόσαυρο. Μη στεναχωριέσαι, Τζόρτζ. Θα βρούμε τον κύριο δεινόσαυρο. Εδώ χρειάζεται ένας detective. Μπαμπά, τι είναι detective? Ο detective είναι ένα πολύ σημαντικό άτομο που ξέρει να βρίσκει πράγματα. Εγώ ξέρω να βρίσκω πράγματα. Ωραία. Η Πέπα είναι ο detective μας. Τζόρτζ, είμαι detective. Θα σε βοηθήσω να βρεις τον κύριο δεινόσαυρο. Ίσως η detective πρέπει να κάνει στον Τζόρτζ κάποιες απλές ερωτήσεις. Τζόρτζ, πού είναι ο κύριος δεινόσαυρος? Ο Τζόρτζ δεν ξέρει πού είναι ο κύριος δεινόσαυρος. Η detective μπορεί να μαντέψει πού βρίσκει το κύριος δεινόσαυρος. Ξέρω πού είναι. Ο Τζόρτζ παίρνει μαζί του τον κύριο δεινόσαυρο όταν κάνει μπάνιο. Ο κύριος δεινόσαυρος θα είναι μέσα στην μπανιέρα. Ο κύριος δεινόσαυρος δεν είναι στην μπανιέρα. Ξέρω πού είναι ο κύριος δεινόσαυρος. Ο Τζόρτζ παίρνει πάντα μαζί του στο κρεβάτι του τον κύριο δεινόσαυρο. Εδώ πρέπει να είναι λοιπόν. Ο κύριος δεινόσαυρος δεν είναι στο κρεβάτι του Τζόρτζ. Μήπως να κοιτάζαμε στον κήπο? Ναι, στον κήπο. Και εγώ το ίδιο πήγα να πω. Πού είναι ο κύριος δεινόσαυρος? Η Πέπα δυσκολεύεται να βρει τον κύριο δεινόσαυρο. Ο κύριος δεινόσαυρος δεν είναι πουθενά. Τζόρτζ, σ' αρέσει να πετάς τον κύριο δεινόσαυρο στον αέρα. Αναρωτιέμαι λοιπόν μήπως αυτή τη φορά παραπέταξες ψηλά τον κύριο δεινόσαυρο. Νάτος, εγώ τον είδα πρώτη. Μπράβο σου, Πέπα. Είσαι στα αλήθεια πολύ καλή detective. Δεινόσαυρος. Ο Τζόρτζ χαίρεται πολύ που κατάφερε να ξαναβρει τον κύριο δεινόσαυρο. Μάλλον δεν είναι καλή ιδέα να παίζεις με δεινόσαυρους κοντά σε δέντρα. Δεινόσαυρος. Η μαμά γουρουνίτσα δουλεύει. Η μαμά γουρουνίτσα δουλεύει στον υπολογιστή της. Ο μπαμπάς γουρουνάκης φτιάχνει σούπα για το μεσημεριανό. Μπαμπά, να πάμε στη μαμά που δουλεύει στον υπολογιστή. Ναι, αρκεί να μην την ενοχλήσετε. Έχει πολύ και σημαντική δουλειά να κάνει. Ευχαριστώ, μπαμπά. Η μαμά γουρουνίτσα έχει πολύ και σημαντική δουλειά να κάνει. Μαμά, μπορούμε ο Τζόρτζ και εγώ να κάτσουμε στην αγκαλιά σου να σε κοιτάμε που δουλεύεις? Ναι, αν καθίσετε και οι δύο φρόνημα. Στην Πέπα και στον Τζόρτζ αρέσει να βλέπουν τη μαμά να δουλεύει στον υπολογιστή. Μαμά, να παίξουμε στον υπολογιστή σου χαρούμενη Κυριακότα. Θα παίξουμε στον υπολογιστή αργότερα. Τώρα πρέπει να δουλέψω. Μαμά, να σε βοηθήσουμε στη δουλειά σου. Όχι, Πέπα. Δεν πρέπει να αγγίζεις τον υπολογιστή. Τζόρτζ, ούτε και εσύ κάνει να αγγίζεις τον υπολογιστή. Ναι, Τζόρτζ. Ποτέ μην κάνεις αυτό. Πέπα, σταμάτα! Συγγνώμη, μαμά.
Απλώς έδειχνα στον Τζορτζ τι να μην κάνει. Πόπο, ο υπολογιστής κανονικά δεν το κάνει αυτό. Μπαμπά Γουρουνάκι! Μπαμπά Γουρουνάκι! Τι είναι, μαμά Γουρουνίτσα? Μπαμπά Γουρουνάκι, μπορείς να φτιάξεις τον υπολογιστή? Θα τελειώσω το φαγητό όσο εσύ φτιάχνεις τον υπολογιστή. Εντάξει, μαμά Γουρουνίτσα, αλλά δεν είμαι πολύ καλός σε αυτά τα πράγματα. Ω, ευχαριστώ, μπαμπά Γουρουνάκι. Ο μπαμπάς Γουρουνάκης θα φτιάξει τον υπολογιστή. Μήπως να το κλείσω και να το ξανανοίξω? Ο μπαμπάς Γουρουνάκης έφτιαξε τον υπολογιστή. Ζήτω, μπαμπάς! Ναι, είμαι ειδικός εγώ σε αυτά τα πράγματα. Μπαμπά, μπορούμε να παίξουμε στον υπολογιστή χαρούμενη κυρία Κότα? Καλύτερα να ρωτήσετε τη μαμά σας. Η μαμά είπε ότι θα παίζαμε αργότερα. Εντάξει τότε, παιδιά. Αλλά δεν ξέρω πού είναι το CD. Η σειρά μου τώρα. Τώρα η σειρά μου. Τι στο καλό γίνεται επάνω? Βλέπω ότι ο υπολογιστής δουλεύει και πάλι. Παίζουμε κρυφτό. Η Πέπα και ο Τζορτζ παίζουν κρυφτό. Είναι η σειρά του Τζορτζ να κρυφτεί. Πρέπει να βρει γρήγορα μία κρυψώνα προτού τελειώσει το μέτρημα η Πέπα. Ένα, δύο, τρία, τέσσερα, πέντε, έξι, εφτά. Ο Τζορτζ βρήκε πού θα κρυφτεί την τελευταία στιγμή. Δέκα. Τζορτζ, φτού και βγαίνω. Η Πέπα πρέπει να βρει πού κρύβεται ο Τζορτζ. Τα φιλάς. Η Πέπα βρήκε τον Τζορτζ. Τζορτζ, παρά ήταν εύκολο να σε βρω. Τώρα είναι η σειρά της Πέπα να κρυφτεί. Ένα, τρία. Θα βοηθήσω τον Τζορτζ να μετρήσει. Ένα, δύο, τρία, τέσσερα, πέντε, έξι, εφτά, οχτώ, εννιά, δέκα. Εντάξει, Τζορτζ, άνοιξε τα μάτια σου. Ο Τζορτζ πρέπει να βρει που κρύβεται η Πέπα. Η Πέπα δεν κρύβεται κάτω από το τραπέζι. Τζορτζ, σκέφτηκες να ψάξεις επάνω? Η Πέπα δεν είναι κάτω από το κρεβάτι. Α, τι ήταν?
ήταν αυτός ο παράξενος θόρυβος? Η Πέπα δεν είναι πίσω από την κουρτίνα. Νάτος πάλι αυτός ο παράξενος θόρυβος. Τι να είναι άραγε? Ο Τζόρτζ βρήκε που κρυβόταν η Πέπα. Ο Τζόρτζ με βρήκε. Τώρα είναι η σειρά του μπαμπά να κρυφτεί. Ω, νομίζω ότι πρέπει να δώσεις τον Τζόρτζ μια ευκαιρία. Μα ο Τζόρτζ δεν είναι καλός ο κρυφτό. Είμαι σίγουρος ότι θα τα πάει καλύτερα τώρα. Κλείσε τα μάτια σου και άρχισε να μετράς. Ένα. Δύο. Πόπο, η Πέπα θα βρει τον Τζόρτζ εύκολα. Πέντε. Τζόρτζ, έλα εδώ λίγο. Εφτά. Οκτώ. Εννιά. Δέκα. Τζόρτζ, φτού και βγαίνω. Οχ, ο Τζόρτζ δεν κρύβεται κάτω από το τραπέζι. Μα ο Τζόρτζ κρύβεται πάντα κάτω από το τραπέζι. Σκέφτηκες να κοιτάξεις επάνω? Ξέρω που είναι. Είναι στο καλάθι με τα παιχνίδια. Ο Τζόρτζ δεν είναι στο καλάθι με τα παιχνίδια. Πού μπορεί να είναι? Η Πέπα δεν μπορεί να βρει τον Τζόρτζ πουθενά. Μπαμπά, δεν μπορώ να βρω τον Τζόρτζ πουθενά. Πόπο, άραγε πού μπορεί να είναι? Ξέρεις, νομίζω ότι κάτι λέει για τον Τζόρτζ η εφημερίδα μου. Τζόρτζ, σε βρήκα! Ω, Τζόρτζ, βρήκες καλή κρυψώνα τελικά. Τόση ώρα ο Τζόρτζ κρυβόταν πίσω από την εφημερίδα του μπαμπά Γουρουνάκη. Η καλύτερη φίλη. Η Πέπα περιμένει την καλύτερη της φίλη, τη Σούζη Προβατίνα. Γεια σου, Σούζη. Γεια σου, Πέπα. Η Σούζη Προβατίνα ήρθε να παίξει με την Πέπα. Η Πέπα αγαπάει τη Σούζη. Η Σούζη αγαπάει την Πέπα. Είναι οι καλύτερες φίλες. Πέπα, γιατί δεν πάτε με τη Σούζη να παίξετε στο δωμάτιό σου? Ναι, μαμά. Ο Τζόρτζ θέλει να παίξει κι αυτός. Στην Πέπα και τη Σούζη αρέσει πολύ να παίζουν στο δωμάτιο της Πέπα. Και του Τζόρτζ του αρέσει. Όχι, Τζόρτζ. Αυτό το παιχνίδι είναι για μεγάλα κορίτσια. Άντε να παίξεις με τα δικά σου παιχνίδια. Η Πέπα και η Σούζη θέλουν να παίξουν μόνες τους. Είμαι μία μικρούλα νεράιδα πριγκίπισσα. Θα κουνήσω το μαγικό μου ραβδί και θα σε κάνω βάτραχο. Του Τζόρτζ δεν του αρέσει να παίζει μόνος του. Ο Τζόρτζ θέλει να παίξει κι αυτός. Όχι, Τζόρτζ. Παίζω με τη Σούζη τώρα. Εσύ να πας να παίξεις αλλού. Ο Τζόρτζ θέλει να παίξει με την Πέπα. Νιώθει λιγάκι μόνος. Τζόρτζ, χρειάζομαι βοήθεια. Φτιάχνω μπισκότα με κομμάτια σοκολάτας. Κάποιος πρέπει να γλύψει καλά τον μπολ. Του Τζόρτζ του αρέσει να βοηθάει τη μαμά να φτιάχνει μπισκότα. Αλλά πιο πολύ του αρέσει να παίζει με την Πέπα. Θέλω να γίνω νοσοκόμα. Θέλω να γίνω γιατρός.
Ναι, αλλά ποιος θα κάνει τον άρρωστο? Τζόρτζ! Στην Πέπα και στη Σούζη αρέσει να παίζουν το γιατρό και το νοσοκόμα. Το ίδιο και στον Τζόρτζ. Η Πέπα ακούει το στήθος του Τζόρτζ. Τώρα, Τζόρτζ, πάρε μια βαθιά ανάσα και μετά βήξε. Η καρδιά σου είναι λίγο χαλαρή, νομίζω. Θα της βάλω ένα τσιρότο. Ναι. Ανοίξτε καλά, παρακαλώ. Η Σούζη βάζει θερμόμετρο στο Τζόρτζ. Πόπο, είστε πολύ, πολύ ζεστός. Νομίζω ότι πρέπει να μείνετε στο κρεβάτι 3 χρόνια. Ο μπαμπάς Γουρουνάκης ήρθε να δει τον Τζόρτζ. Όχι, τι έπαθε ο Τζόρτζ? Μην ανησυχείς, μπαμπά, παίζουμε, ξέρεις. Ο Τζόρτζ είναι ο ασθενής μας. Α, μάλιστα. Δέχεται επισκέψεις ο ασθενής? Ναι, μα όχι για πολλή ώρα. Μπορεί να κουραστεί. Μπισκότα! Ναι, είναι για τον Τζόρτζ. Είναι το φάρμακό του για να νιώσει καλύτερα. Συγγνώμη, γιατρέ μου. Μπορείτε να με βοηθήσετε? Με πονάει η κοιλιά μου. Την ακούω που γουργουρίζει. Νομίζω ότι πεινάς, μπαμπά. Τότε πρέπει να φάω πολλά μπισκότα κι εγώ για να γίνω καλά. Κι εγώ. Κι εγώ. Κι εγώ. Το παιδικό εργαστήριο. Η Πέπα και ο Τζόρτζ πηγαίνουν στο παιδικό εργαστήριο. Είναι η πρώτη μέρα του Τζόρτζ. Τζόρτζ, χαίρεσαι που πάμε στο παιδικό εργαστήριο? Μπαμπά, μήπως ο Τζόρτζ είναι πολύ μικρός για το παιδικό μου εργαστήριο? Μια χαρά θα τα πάει, Πέπα. Εσύ και ο κύριος Δεινόσαυρος θα του κρατάτε συντροφιά. Δεινόσαυρος. Μα εγώ θέλω να παίξω με τα μεγάλα παιδιά. Όχι με τον Τζόρτζ και τον ψεύτικο δεινόσαυρό του. Πόπο, η Πέπα δεν θέλει τον Τζόρτζ μαζί της στο παιδικό εργαστήριο. Να είμαστε. Μπαμπά, είσαι σίγουρος ότι ο Τζόρτζ είναι αρκετά μεγάλος? Μια χαρά θα τα πάει. Εντάξει, μπορεί να έρθει. Γεια σας. Η Μαντάμ Γαζέλα προσέχει τα παιδιά στο παιδικό εργαστήριο. Γεια σας. Αυτός είναι ο μικρός μου αδερφός, ο Τζόρτζ. Γεια σου, Τζόρτζ. Ναι. Μακάρι να είχα ένα μικρό αδερφό σαν τον Τζόρτζ. Αλήθεια? Γεια σου, είμαι ο Ντάνι Σκυλάκης. Δεινόσαυρος είναι αυτός? Είναι ψεύτικος δεινόσαυρος. Δεινόσαυρος. Υπέροχα. Δεινόσαυρος. Δεινόσαυρος. Με τρόμαξες, καλέ. Είναι υπέροχος. Ο Τζόρτζ είναι αδερφός μου. Είναι υπέροχος. Η Πέπα είναι υπερήφανη για το μικρό της αδερφό τον Τζόρτζ. Να δείξουμε στον Τζόρτζ πώς κάνουμε ζωγραφιές. Ο Τζόρτζ δεν είναι πολύ καλός στη ζωγραφική. Ίσως μπορείς να τον βοηθήσεις εσύ. Ναι, είμαι πολύ καλή στη ζωγραφική. Θα του δείξω πώς ζωγραφίζουμε ένα λουλούδι. Τζόρτζ, σήμερα θα σου μάθω πώς ζωγραφίζουμε ένα λουλούδι. Πρώτα, κάνεις ένα μεγάλο κύκλο. Όχι, Τζόρτζ, έβαλες λάθος χρώμα. Τώρα πρέπει να ζωγραφίσεις τα πέταλά του. Τζόρτζ,
Είναι λάθος σχήμα. Τώρα κάνουμε το κοτσάνι και τα φύλλα. Τέλειο. Τζορτζ, τα έκανες όλα λάθος. Λοιπόν, τι έχουμε εδώ, παιδιά? Έφτιαξα ένα λουλούδι. Είναι πολύ ωραίο, Πέπα. Και ο Τζορτζ ζωγράφισε έναν δεινόσαυρο. Δεινόσαυρος. Υπέροχα! Νομίζω ότι πρέπει να βάλουμε τα σχέδια του Τζορτζ και της Πέπα στον τοίχο. Ζήτω! Πέπα, πρέπει να είσαι πολύ υπερήφανη για τον μικρό αδερφό σου. Ναι, είμαι. Τα παιδιά μόλις χώρασαν και οι γονείς τους ήρθαν να τα πάρουν. Μπορεί να ξανάρθει ο Τζορτζ. Ναι, και θα μας φτιάξει κι άλλες όμορφες ζωγραφιές. Τι θα ζωγραφίσεις την επόμενη φορά, Τζορτζ? Δεινόσαυρο. Γκρο! Κι άλλη ζωγραφιά με δεινόσαυρο. Λοιπόν, θα μας δείξεις πώς ζωγραφίσεις τους δεινόσαυρους. Υπέροχα! Ναι, υπέροχα! Υπέροχα! Παίζουμε κορόιδο. Ο Τζορτζ παίζει με την μπάλα του στον κήπο. Η Πέπα θέλει να παίξει μαζί του. Τζορτζ, τα κάνεις όλα λάθος. Να πως πιάνουν την μπάλα. Όχι έτσι. Αυτό κάνεις εσύ. Τι πονηρούλα που είναι η Πέπα. Τζορτζ, έλα εδώ, γουρουνάκι. Μάλλον η Πέπα δεν πρέπει να πειράζει τον Τζορτζ τόσο πολύ. Πέπα, πάλι πειράζεις τον Τζορτζ. Όχι ακριβώς, μαμά. Του έδειχνα να πιάνει την μπάλα. Αλήθεια. Ξέρω ένα παιχνίδι για να μάθει ο Τζορτζ να πιάνει την μπάλα. Είναι αστείο. Λέγεται κορόιδο. Πέπα, πάρε την μπάλα και στάσου από εδώ. Και εσύ, Τζορτζ, στάσου από εκεί. Ωραία. Πρέπει να πετάξετε την μπάλα ο ένας τον άλλον και εγώ θα προσπαθήσω να την πιάσω. Δηλαδή, εγώ θα είμαι το κορόιδο. Η μαμά θα είναι το κορόιδο. Πιάσε, Τζορτζ. Οχ, μου ξέφυγε. Ο Τζορτζ έπιασε την μπάλα. Ζήτω! Μπράβο, Τζορτζ. Τώρα πέτα την μπάλα στην Πέπα. Οπ, ξανακάντω. Ξανακάντω. Ο Τζορτζ δεν μπορεί να πετάξει την μπάλα πάνω από τη μαμά γουρουνίτσα. Έλα, Τζορτζ, πέτα μου την μπάλα. Χαζούλη, Τζορτζ. Κι εγώ μπορώ να το κάνω αυτό. Η Πέπα θέλει να μιμηθεί τον Τζορτζ, αλλά παρά είναι μεγάλη και κόλλησε. Έχω την μπάλα. Πέπα, είναι η σειρά σου να κάνεις το κορόιδο. Τζορτζ, πιάσε. Ζήτω! Ζήτω! Την έπιασα! Τζορτζ, εσύ θα είσαι το κορόιδο! Τζορτζ, πιάσε! Πιάσε την μπάλα, Τζορτζ! Πιάσε, Τζορτζ! Τζορτζ, πιάσε! Να η μπάλα, Τζορτζ! Πω πω,
Πέπα, δεν πρέπει να πειράζεις τον Τζόρτζ τόσο πολύ. Συγγνώμη, Τζόρτζ. Τι είναι αυτή η φασαρία? Μπαμπά, ο Τζόρτζ είναι πολύ μικρός για να παίζει μαζί μας κορόιδο. Ω, είμαι σίγουρος ότι είναι αρκετά μεγάλος. Όχι, δεν είναι, μπαμπά. Κοίτα. Πιάς την Τζόρτζ. Ζήτω! Δεν είναι δίκαιο. Πώς δεν είναι? Εγώ έδωσα απλώς ένα χεράκι στο Τζόρτζ. Μαμά, θα μου δώσεις κι εσύ ένα χεράκι? Και βέβαια θα σου δώσω, Πέπα. Εδώ, Τζόρτζ. Πιάσε, Τζόρτζ. Στην Πέπα αρέσει να πιάνει την μπάλα. Στο Τζόρτζ αρέσει να πιάνει την μπάλα. Σε όλους αρέσει να πιάνουν την μπάλα. Νερόλακι. Σήμερα βρέχει, γι' αυτό η Πέπα και ο Τζόρτζ δεν μπορούν να παίξουν έξω. Μπαμπά, η βροχή σταμάτησε. Να βγούμε έξω να παίξουμε. Εντάξει, άντε, τρέξτε γρήγορα. Η Πέπα λατρεύει να πηδάει μέσα στους νερόλακους. Λατρεύω τους νερόλακους. Πέπα, αν θες να πηδάς μέσα στους νερόλακους, φόρα τις μπότες σου. Συγγνώμη, μαμά. Ο Τζόρτζ λατρεύει κι αυτός τους νερόλακους. Τζόρτζ, αν θες να πηδάς μέσα στους νερόλακους, φόρα τις μπότες σου. Της Πέπα της αρέσει να προσέχει το μικρό αδερφό της, τον Τζόρτζ. Τζόρτζ, πάμε να βρούμε κι άλλους νερόλακους. Η Πέπα και ο Τζόρτζ διασκεδάζουν πολύ. Η Πέπα βρήκε ένα μικρό λάκκο. Ο Τζόρτζ βρήκε ένα μεγάλο λάκκο. Κοίτα, Τζόρτζ, να ένας πολύ μεγάλος νερόλακος. Ο Τζόρτζ θέλει να πηδήσει στο μεγάλο λάκκο πρώτος. Στάσου, Τζόρτζ. Πρέπει να δω αν είναι ασφαλής ο λάκκος. Ωραία, είναι ασφαλής ο λάκκος. Συγγνώμη, Τζόρτζ, λάσπη είναι καλέ. Η Πέπα και ο Τζόρτζ λατρεύουν να πηδούν μέσα σε νερόλακους. Έλα, Τζόρτζ, πάμε να το πούμε στον μπαμπά. Δεν είμαστε καλά. Μπαμπά, μπαμπά, έλα, μάντεψε τι κάναμε. Για να σκεφτώ. Μήπως βλέπατε τηλεόραση? Όχι, όχι, μπαμπά. Μήπως κάνατε μπανάκι? Όχι, όχι. Α, το βρήκα. Πηδούσατε μέσα σε νερόλακους. Ναι, ναι, μπαμπά. Πηδούσαμε μέσα σε νερόλακους. Γίνατε και οι δύο χάλια. Καλά. Λάσπη είναι. Να καθαρίσουμε πρώτου μας παρήδηση η μαμά. Μπαμπά, άμα καθαρίσουμε, θα έρθετε με τη μαμά να παίξουμε μαζί έξω? Ναι, θα παίξουμε όλοι στον κήπο. Η Πέπα και ο Τζόρτζ φοράνε τις μπότες τους. Η μαμά και ο μπαμπάς φοράνε τις δικές τους μπότες.
Η Πέπα λατρεύει να πηδάει πάνω κάτω στους νερόλακους. Όλοι λατρεύουν να πηδούν πάνω κάτω στους νερόλακους. Ω, μπαμπά γουρουνάκι, κοίτα τι χάλια είναι αυτά. Λάσπη είναι καλέ. Πολύ το παπαγαλάκι. Η Πέπα και η οικογένειά της επισκέπτονται τη γιαγιά Γουρουνίτσα και τον παππού Γουρουνάκι. Γιαγιά Γουρουνίτσα, παππού Γουρουνάκι. Γιαγιά Γουρουνίτσα, παππού Γουρουνάκι. Γεια σας, μικρούλια μου. Περάστε μέσα. Σας έχουμε μία έκπληξη. Τι είναι? Έχουμε ένα ζωάκι. Μπορείτε να μαντέψετε τι είναι? Δεινόσαυρος. Όχι, δεν είναι δεινόσαυρος. Ελάτε να δείτε. Η γιαγιά Γουρουνίτσα και ο παππούς Γουρουνάκης έχουν ένα παπαγαλάκι. Πέπα, Τζόρτζ, αυτό είναι το παπαγαλάκι μας. Τι λένε Πόλι. Όμορφη Πόλι. Όμορφη Πόλι. Είμαι ένας έξυπνος παπαγάλος. Είμαι ένας έξυπνος παπαγάλος. Μαμά, γιατί η Πόλη αντιγράφει ότι λέει για γουρουνίτσα? Γιατί έτσι κάνουν οι παπαγάλοι. Θα σου δείξω. Γεια σου, Πόλη. Γεια σου, Πόλη. Τι γλυκό παπαγαλάκι. Τι γλυκό παπαγαλάκι. Καλάτε όλοι. Ώρα για τσάι. Πέπα, Τζόρτζ, ελάτε. Έφτιαξα κέικ σοκολάτα. Ερχόμαστε, γιαγιά. Η Πέπα και ο Τζόρτζ λατρεύουν το κέικ σοκολάτα. Σήμερα όμως βιάζονται γιατί θέλουν να πάνε να παίξουν με την Πόλη παπαγαλάκι. Τελείωσα. Τι φασαριώζικα γουρουνάκια που είστε. Γιαγιά, μπορούμε να φύγουμε τώρα να πάμε να δούμε την Πόλη παπαγαλάκι. Είσαστε σίγουροι ότι φάγατε όλο το γλυκό σας? Εμπρός, πηγαίνετε. Ζήτω! Τζόρτζ, πες κάτι στην Πόλη. Ο Τζόρτζ είναι λιγάκι ντροπαλός. Γεια σου. Γεια σου! Η Πέπα και ο Τζόρτζ χαίρονται πολύ που παίζουν με την Πόλη παπαγαλάκι. Είμαι η Πέπα το γουρουνάκι. Είμαι η Πέπα το γουρουνάκι. Τζόρτζ, πες κάτι κι εσύ. Η Πέπα και ο Τζόρτζ παριστάνουν τους παπαγάλους. Είμαι η Πόλη παπαγαλάκι. Η Πέπα σκέφτεται να πει κάτι άλλο στην Πόλη παπαγαλάκι. Είμαι φασαριώζος παπαγάλος. Είμαι φασαριώζος παπαγάλος. Πέπα, Τζόρτζ, παίζατε με την Πόλη? Ναι, γιαγιά. Η Πόλη είναι τόσο γλυκός παπαγάλος. Ναι, γιαγιά. Είμαι έξυπνος παπαγάλος. Είμαι φασαριώζος παπαγάλος. Είμαι φασαριώζος παπαγάλος. Ας το καλό. Ωχ!
Ο κύριος δεινόσαυρος χάθηκε. Το αγαπημένο παιχνίδι του Τζόρτζ είναι ο κύριος δεινόσαυρος. Δεινόσαυρος. Ο Τζόρτζ αγαπάει τον κύριο δεινόσαυρο. Καμιά φορά του Τζόρτζ του αρέσει να τρομάζει την Πέπα με τον κύριο δεινόσαυρο. Με τρόμαξες! Την ώρα του φαγητού ο κύριος δεινόσαυρος κάθεται δίπλα στο Τζόρτζ. Ποιος έκανε έτσι? Εσύ ήσουν Τζόρτζ ή μήπως ήταν ο κύριος δεινόσαυρος? Δεινόσαυρος. Την ώρα του μπάνιου ο Τζόρτζ παίρνει στην πανιέρα τον κύριο δεινόσαυρο. Καληνύχτα, Πέπα. Καληνύχτα, μαμά. Καληνύχτα, Τζόρτζ. Και καληνύχτα, κύριε δεινόσαυρε. Όταν ο Τζόρτζ πηγαίνει στο κρεβάτι, ο κύριος δεινόσαυρος κοιμάται μαζί του. Το αγαπημένο παιχνίδι του Τζόρτζ είναι να πετάει τον κύριο δεινόσαυρο ψηλά στον αέρα. Και να τον πιάνει όταν πέφτει κάτω. Η Πέπα και ο μπαμπάς Γουρουνάκης παίζουν τάμα. Κέρδισα, μπαμπά. Μπράβο σου, Πέπα. Τζόρτζ. Τζόρτζ, τι έπαθες? Ο δεινόσαυρος. Τζόρτζ, έχασες τον κύριο δεινόσαυρο. Ο Τζόρτζ έχασε τον κύριο δεινόσαυρο. Μη στεναχωριέσαι, Τζόρτζ. Θα βρούμε τον κύριο δεινόσαυρο. Εδώ χρειάζεται ένας detective. Μπαμπά, τι είναι detective? Ο detective είναι ένα πολύ σημαντικό άτομο που ξέρει να βρίσκει πράγματα. Εγώ ξέρω να βρίσκω πράγματα. Ωραία. Η Πέπα είναι ο detective μας. Τζόρτζ, είμαι detective. Θα σε βοηθήσω να βρεις τον κύριο δεινόσαυρο. Ίσως η detective πρέπει να κάνει στον Τζόρτζ κάποιες απλές ερωτήσεις. Τζόρτζ, πού είναι ο κύριος δεινόσαυρος? Ο Τζόρτζ δεν ξέρει πού είναι ο κύριος δεινόσαυρος. Η detective μπορεί να μαντέψει πού βρίσκει το κύριος δεινόσαυρος. Ξέρω πού είναι. Ο Τζόρτζ παίρνει μαζί του τον κύριο δεινόσαυρο όταν κάνει μπάνιο. Ο κύριος δεινόσαυρος θα είναι μέσα στην πανιέρα. Ο κύριος δεινόσαυρος δεν είναι στην πανιέρα. Ξέρω πού είναι ο κύριος δεινόσαυρος. Ο Τζόρτζ παίρνει πάντα μαζί του στο κρεβάτι του τον κύριο δεινόσαυρο. Εδώ πρέπει να είναι, λοιπόν. Ο κύριος δεινόσαυρος δεν είναι στο κρεβάτι του Τζόρτζ. Μήπως να κοιτάζαμε στον κήπο? Ναι, στον κήπο. Και εγώ το ίδιο πήγα να πω. Πού είναι ο κύριος δεινόσαυρος? Η Πέπα δυσκολεύεται να βρει τον κύριο δεινόσαυρο. Ο κύριος δεινόσαυρος δεν είναι πουθενά. Τζόρτζ, σ' αρέσει να πετάς τον κύριο δεινόσαυρο στον αέρα. Αναρωτιέμαι λοιπόν μήπως αυτή τη φορά παραπέταξες ψηλά τον κύριο δεινόσαυρο. Νάτος, εγώ τον είδα πρώτη. Μπράβο σου, Πέπα. Είσαι στα αλήθεια πολύ καλή detective. Ο Τζόρτζ χαίρεται πολύ που κατάφερε να ξαναβρει τον κύριο δεινόσαυρο. Μάλλον δεν είναι καλή ιδέα να παίζεις με δεινόσαυρους κοντά σε δέντρα. Δεινόσαυρος. Η μαμά Γουρουνίτσα δουλεύει. Η μαμά Γουρουνίτσα δουλεύει στον υπολογιστή της. Ο μπαμπάς Γουρουνάκης φτιάχνει σούπα για το μεσημεριανό. Μπαμπά, να πάμε στη μαμά που δουλεύει στον υπολογιστή. Ναι, αρκεί να μην την ενοχλήσετε.
Έχει πολύ και σημαντική δουλειά να κάνει. Ευχαριστώ, μπαμπά. Η μαμά γουρουνίτσα έχει πολύ και σημαντική δουλειά να κάνει. Μαμά, μπορούμε ο Τζόρτζ και εγώ να κάτσουμε στην αγκαλιά σου να σε κοιτάμε που δουλεύεις? Ναι, αν καθίσετε και δύο φρόνημα. Στην Πέπα και στον Τζόρτζ αρέσει να βλέπουν τη μαμά να δουλεύει στον υπολογιστή. Μαμά, να παίξουμε στον υπολογιστή σου χαρούμενη κυρία Κότα. Θα παίξουμε στον υπολογιστή αργότερα. Τώρα πρέπει να δουλέψω. Μαμά, να σε βοηθήσουμε στη δουλειά σου. Όχι, Πέπα. Δεν πρέπει να αγγίζεις τον υπολογιστή. Τζόρτζ, ούτε και εσύ κάνει να αγγίζεις τον υπολογιστή. Ναι, Τζόρτζ. Ποτέ μην κάνεις αυτό. Πέπα, σταμάτα! Συγγνώμη, μαμά. Απλώς έδειχνα στον Τζόρτζ τι να μην κάνει. Πω, πω. Ο υπολογιστής κανονικά δεν το κάνει αυτό. Μπαμπά γουρουνάκι! Μπαμπά γουρουνάκι! Τι είναι, μαμά γουρουνίτσα? Μπαμπά γουρουνάκι, μπορείς να φτιάξεις τον υπολογιστή? Θα τελειώσω το φαγητό όσο εσύ φτιάχνεις τον υπολογιστή. Εντάξει, μαμά γουρουνίτσα, αλλά δεν είμαι πολύ καλός σε αυτά τα πράγματα. Ω, ευχαριστώ, μπαμπά γουρουνάκι. Ο μπαμπάς γουρουνάκι θα φτιάξει τον υπολογιστή. Μήπως να το κλείσω και να το ξανανοίξω. Ο μπαμπάς γουρουνάκης έφτιαξε τον υπολογιστή. Ζήτω ο μπαμπάς! Ναι, είμαι ειδικός εγώ σε αυτά τα πράγματα. Μπαμπά, μπορούμε να παίξουμε στον υπολογιστή χαρούμενη κυρία Κότα? Καλύτερα να ρωτήσετε τη μαμά σας. Η μαμά είπε ότι θα παίζαμε αργότερα. Εντάξει τότε, παιδιά. Αλλά δεν ξέρω πού είναι το CD. Η σειρά μου τώρα. Τώρα η σειρά μου. Τι στο καλό γίνεται επάνω? Βλέπω ότι ο υπολογιστής δουλεύει και πάλι. Παίζουμε κρυφτό. Η Πέπα και ο Τζόρτζ παίζουν κρυφτό. Είναι η σειρά του Τζόρτζ να κρυφτεί. Πρέπει να βρει γρήγορα μία κρυψώνα προτού τελειώσει το μέτρημα η Πέπα. Ένα, δύο, τρία, τέσσερα, πέντε, έξι, εφτά. Ο Τζόρτζ βρήκε που θα κρυφτεί την τελευταία στιγμή. Δέκα. Τζόρτζ, φτού και βγαίνω. Η Πέπα πρέπει να βρει που κρύβεται ο Τζόρτζ. Τα φιλάς. Η Πέπα βρήκε τον Τζόρτζ. Τζόρτζ, παρά ήταν εύκολο να σε βρω. Τώρα είναι η σειρά της Πέπα να κρυφτεί. Ένα, τρία. Θα βοηθήσω τον Τζόρτζ να μετρήσει.
Ένα, δύο, τρία, τέσσερα, πέντε, έξι, εφτά, οχτώ, εννιά, δέκα. Εντάξει, Τζόρτζ, άνοιξε τα μάτια σου. Ο Τζόρτζ πρέπει να βρει πού κρύβεται η Πέπα. Η Πέπα δεν κρύβεται κάτω από το τραπέζι. Τζόρτζ, σκέφτηκες να ψάξεις επάνω? Η Πέπα δεν είναι κάτω από το κρεβάτι. Α, τι ήταν αυτός ο παράξενος θόρυβος? Η Πέπα δεν είναι πίσω από την κουρτίνα. Νάτος πάλι αυτός ο παράξενος θόρυβος. Τι να είναι άραγε? Ο Τζόρτζ βρήκε που κρυβόταν η Πέπα. Ο Τζόρτζ με βρήκε. Τώρα είναι η σειρά του μπαμπά να κρυφτεί. Νομίζω ότι πρέπει να δώσεις τον Τζόρτζ μια ευκαιρία. Μα ο Τζόρτζ δεν είναι καλός ο κρυφτός. Είμαι σίγουρος ότι θα τα πάει καλύτερα τώρα. Κλείσε τα μάτια σου και άρχισε να μετράς. Ένα. Δύο. Πω, η Πέπα θα βρει τον Τζόρτζ εύκολα. Πέντε. Τζόρτζ, έλα εδώ λίγο. Εφτά. Οκτώ. Εννιά. Δέκα. Τζόρτζ, φτού και βγαίνω. Οχ, ο Τζόρτζ δεν κρύβεται κάτω από το τραπέζι. Μα ο Τζόρτζ κρύβεται πάντα κάτω από το τραπέζι. Σκέφτηκες να κοιτάξεις επάνω? Ξέρω που είναι. Είναι στο καλάθι με τα παιχνίδια. Ο Τζόρτζ δεν είναι στο καλάθι με τα παιχνίδια. Πού μπορεί να είναι? Η Πέπα δεν μπορεί να βρει τον Τζόρτζ πουθενά. Μπαμπά, δεν μπορώ να βρω τον Τζόρτζ πουθενά. Όπω, άραγε πού μπορεί να είναι? Ξέρεις, νομίζω ότι κάτι λέει για τον Τζόρτζ η εφημερίδα μου. Τζόρτζ, σε βρήκα! Ο Τζόρτζ, βρήκες καλή κρυψώνα τελικά. Τόση ώρα ο Τζόρτζ κρυβόταν πίσω από την εφημερίδα του μπαμπά Γουρουνάκη. Οι καλύτεροι φίλοι. Η Πέπα περιμένει την καλύτερη της φίλη, τη Σούζη Προβατίνα. Γεια σου, Σούζη. Γεια σου, Πέπα. Η Σούζη Προβατίνα ήρθε να παίξει με την Πέπα. Η Πέπα αγαπάει τη Σούζη. Η Σούζη αγαπάει την Πέπα. Είναι οι καλύτερες φίλες. Πέπα, γιατί δεν πάτε με τη Σούζη να παίξετε στο δωμάτιό σου? Ναι, μαμά. Ο Τζόρτζ θέλει να παίξει κι αυτός. Στην Πέπα και τη Σούζη αρέσει πολύ να παίζουν στο δωμάτιο της Πέπα. Και του Τζόρτζ του αρέσει. Όχι, Τζόρτζ. Αυτό το παιχνίδι είναι για μεγάλα κορίτσια. Άντε να παίξεις με τα δικά σου παιχνίδια. Η Πέπα και η Σούζη θέλουν να παίξουν μόνες τους. Είμαι μια μικρούλα νεράιδα πριγκίπισσα. Θα
Θα κουνήσω το μαγικό μου ραβδί και θα σε κάνω βάτραχο. Του Τζόρτζ δεν του αρέσει να παίζει μόνος του. Ο Τζόρτζ θέλει να παίξει κι αυτός. Όχι, Τζόρτζ. Παίζω με τη Σούζη τώρα. Εσύ να πας να παίξεις αλλού. Ο Τζόρτζ θέλει να παίξει με την Πέπα. Νιώθει λιγάκι μόνος. Τζόρτζ, χρειάζομαι βοήθεια. Φτιάχνω μπισκότα με κομμάτια σοκολάτας. Κάποιος πρέπει να γλύψει καλά τον μπολ. Του Τζόρτζ του αρέσει να βοηθάει τη μαμά να φτιάχνει μπισκότα. Αλλά πιο πολύ του αρέσει να παίζει με την Πέπα. Θέλω να γίνω νοσοκόμα. Θέλω να γίνω γιατρός. Ναι, αλλά ποιος θα κάνει τον άρρωστο? Τζόρτζ! Στην Πέπα και στη Σούζη αρέσει να παίζουν τον γιατρό και το νοσοκόμα. Το ίδιο και στον Τζόρτζ. Η Πέπα ακούει το στήθος του Τζόρτζ. Τώρα, Τζόρτζ, πάρε μια βαθιά ανάσα και μετά βήξε. Η καρδιά σου είναι λίγο χαλαρή, νομίζω. Θα της βάλω ένα τσιρότο. Ανοίξτε καλά, παρακαλώ. Η Σούζη βάζει θερμόμετρο στο Τζόρτζ. Πόπο, είστε πολύ, πολύ ζεστός. Νομίζω ότι πρέπει να μείνετε στο κρεβάτι 3 χρόνια. Ο μπαμπάς Γουρουνάκης ήρθε να δει τον Τζόρτζ. Όχι, τι έπαθε ο Τζόρτζ? Μην ανησυχείς, μπαμπά, παίζουμε, ξέρεις. Ο Τζόρτζ είναι ο ασθενής μας. Μάλιστα. Δέχεται επισκέψεις ο ασθενής? Ναι, μα όχι για πολλή ώρα. Μπορεί να κουραστεί. Μπισκότα! Ναι, είναι για τον Τζόρτζ. Είναι το φάρμακό του για να νιώσει καλύτερα. Συγγνώμη, γιατρέ μου. Μπορείτε να με βοηθήσετε? Με πονάει η κοιλιά μου. Την ακούω που γουργουρίζει. Νομίζω ότι πεινάς, μπαμπά. Τότε πρέπει να φάω πολλά μπισκότα κι εγώ για να γίνω καλά. Κι εγώ. Κι εγώ. Κι εγώ. Το παιδικό εργαστήριο. Η Πέπα και ο Τζόρτζ πηγαίνουν στο παιδικό εργαστήριο. Είναι η πρώτη μέρα του Τζόρτζ. Τζόρτζ, χαίρεσαι που πάμε στο παιδικό εργαστήριο. Μπαμπά, μήπως ο Τζόρτζ είναι πολύ μικρός για το παιδικό μου εργαστήριο? Μια χαρά θα τα πάει, Πέπα. Εσύ και ο κύριος Δεινόσαυρος θα του κρατάτε συντροφιά. Δεινόσαυρος. Μα εγώ θέλω να παίξω με τα μεγάλα παιδιά. Όχι με τον Τζόρτζ και τον ψεύτικο δεινόσαυρό του. Πόπο, η Πέπα δεν θέλει τον Τζόρτζ μαζί της στο παιδικό εργαστήριο. Να είμαστε. Μπαμπά, είσαι σίγουρος ότι ο Τζόρτζ είναι αρκετά μεγάλος? Μια χαρά θα τα πάει. Εντάξει, μπορεί να έρθει. Γεια σας. Η Μαντάμ Γαζέλα προσέχει τα παιδιά στο παιδικό εργαστήριο. Γεια σας. Αυτός είναι ο μικρός μου αδερφός, ο Τζόρτζ. Γεια σου, Τζόρτζ. Ναι. Μακάρι να είχα ένα μικρό αδερφό σαν τον Τζόρτζ. Αλήθεια? Γεια σου, είμαι ο Ντάνι Σκυλάκης. Δεινόσαυρος είναι αυτός? Είναι ψεύτικος δεινόσαυρος. Δεινόσαυρος. Υπέροχα. Δεινόσαυρος. Δεινόσαυρος.
Με τρόμαξες, καλέ. Είναι υπέροχος. Ο Τζόρτζ είναι αδελφός μου. Είναι υπέροχος. Η Πέπα είναι υπερήφανη για το μικρό της αδελφό τον Τζόρτζ. Να δείξουμε στον Τζόρτζ πώς κάνουμε ζωγραφιές. Ο Τζόρτζ δεν είναι πολύ καλός στη ζωγραφική. Ίσως μπορείς να τον βοηθήσεις εσύ. Ναι, είμαι πολύ καλή στη ζωγραφική. Θα του δείξω πώς ζωγραφίζουμε ένα λουλούδι. Τζόρτζ, σήμερα θα σου μάθω πώς ζωγραφίζουμε ένα λουλούδι. Πρώτα, κάνεις ένα μεγάλο κύκλο. Όχι, Τζόρτζ, έβαλες λάθος χρώμα. Τώρα πρέπει να ζωγραφίσεις τα πέταλά του. Τζόρτζ, είναι λάθος σχήμα. Τώρα κάνουμε το κοτσάνι και τα φύλλα. Τέλειο. Τζόρτζ, τα έκανες όλα λάθος. Λοιπόν, τι έχουμε εδώ, παιδιά? Έφτιαξα ένα λουλούδι. Είναι πολύ ωραίο, Πέπα. Και ο Τζόρτζ ζωγράφισε έναν δεινόσαυρο. Ενόσαυρος. Υπέροχα. Νομίζω ότι πρέπει να βάλουμε τα σχέδια του Τζόρτζ και της Πέπα στον τοίχο. Ζήτω! Πέπα, πρέπει να είσαι πολύ υπερήφανη για το μικρό αδερφό σου. Ναι, είμαι. Τα παιδιά μόλις χώρασαν και οι γονείς τους ήρθαν να τα πάρουν. Μπορεί να ξανάρθει ο Τζόρτζ. Ναι, και θα μας φτιάξει κι άλλες όμορφες ζωγραφιές. Τι θα ζωγραφίσεις την επόμενη φορά, Τζόρτζ? Δεινόσαυρο. Και άλλη ζωγραφιά με δεινόσαυρο. Λοιπόν, θα μας δείξεις πώς ζωγραφίσεις τους δεινόσαυρους. Υπέροχα. Ναι, υπέροχα. Υπέροχα. Παίζουμε κορόιδο. Ο Τζόρτζ παίζει με την μπάλα του στον κήπο. Η Πέπα θέλει να παίξει μαζί του. Τζόρτζ, τα κάνεις όλα λάθος. Να πως πιάνουν την μπάλα. Όχι έτσι. Αυτό κάνεις εσύ. Τι πονηρούλα που είναι η Πέπα. Τζόρτζ, έλα εδώ, γουρουνάκι. Μάλλον η Πέπα δεν πρέπει να πειράζει τον Τζόρτζ τόσο πολύ. Πέπα, πάλι πειράζεις τον Τζόρτζ. Όχι ακριβώς, μαμά. Του έδειχνα να πιάνει την μπάλα. Αλήθεια. Ξέρω ένα παιχνίδι για να μάθει ο Τζόρτζ να πιάνει την μπάλα. Είναι αστείο. Λέγεται κορόιδο. Πέπα, πάρε την μπάλα και στάσου από εδώ. Και εσύ, Τζόρτζ, στάσου από εκεί. Ωραία. Πρέπει να πετάξετε την μπάλα ο ένας τον άλλον και εγώ θα προσπαθήσω να την πιάσω. Δηλαδή, εγώ θα είμαι το κορόιδο. Η μαμά θα είναι το κορόιδο. Πιάσε, Τζόρτζ. Ωχ, μου ξέφυγε. Ο Τζόρτζ έπιασε την μπάλα. Ζήτω! Μπράβο, Τζόρτζ. Τώρα πέτα την μπάλα στην Πέπα. Οπ, ξανακάντω. Ξανακάντω. Ο Τζόρτζ δεν μπορεί να πετάξει την μπάλα πάνω από τη μαμά γουρουνίτσα. Έλα, Τζόρτζ, πέτα μου την μπάλα. Χαζούλη, Τζόρτζ.
Κι εγώ μπορώ να το κάνω αυτό. Η Πέπα θέλει να μιμηθεί τον Τζόρτζ, αλλά παρά είναι μεγάλη και κόλλησε. Έχω την μπάλα. Πέπα, είναι η σειρά σου να κάνεις το κορόιδο. Τζόρτζ, πιάσε. Ζήτω! Ζήτω! Την έπιασα! Τζόρτζ, εσύ θα είσαι το κορόιδο! Τζόρτζ, πιάσε! Πιάσε την μπάλα, Τζόρτζ! Πιάσε, Τζόρτζ! Τζόρτζ, πιάσε! Να η μπάλα, Τζόρτζ! Πόπο, Πέπα, δεν πρέπει να πειράζεις τον Τζόρτζ τόσο πολύ. Συγγνώμη, Τζόρτζ. Τι είναι αυτή η φασαρία? Μπαμπά, ο Τζόρτζ είναι πολύ μικρός για να παίζει μαζί μας κορόιδο. Ω, είμαι σίγουρος ότι είναι αρκετά μεγάλος. Όχι, δεν είναι, μπαμπά. Κοίτα. Πιάς την, Τζόρτζ. Ζήτω! Δεν είναι δίκαιο. Πώς δεν είναι? Εγώ έδωσα απλώς ένα χεράκι στο Τζόρτζ. Μαμά, θα μου δώσεις κι εσύ ένα χεράκι? Και βέβαια θα σου δώσω, Πέπα. Εδώ, Τζόρτζ. Πιάσε, Τζόρτζ. Στην Πέπα αρέσει να πιάνει την μπάλα. Στο Τζόρτζ αρέσει να πιάνει την μπάλα. Σε όλους αρέσει να πιάνουν την μπάλα. Νερόλακι. Σήμερα βρέχει, γι' αυτό η Πέπα και ο Τζόρτζ δεν μπορούν να παίξουν έξω. Μπαμπά, η βροχή σταμάτησε. Να βγούμε έξω να παίξουμε. Εντάξει, άντε, τρέξτε γρήγορα. Η Πέπα λατρεύει να πηδάει μέσα στους νερόλακους. Λατρεύω τους νερόλακους. Πέπα, αν θες να πηδάς μέσα στους νερόλακους, φόρα τις μπότες σου. Συγγνώμη, μαμά. Ο Τζόρτζ λατρεύει και αυτός τους νερόλακους. Τζόρτζ, αν θες να πηδάς μέσα στους νερόλακους, φόρα τις μπότες σου. Της Πέπα της αρέσει να προσέχει το μικρό αδερφό της, τον Τζόρτζ. Τζόρτζ, πάμε να βρούμε κι άλλους νερόλακους. Η Πέπα και ο Τζόρτζ διασκεδάζουν πολύ. Η Πέπα βρήκε ένα μικρό λάκκο. Ο Τζόρτζ βρήκε ένα μεγάλο λάκκο. Κοίτα, Τζόρτζ, να ένας πολύ μεγάλος νερόλακος. Ο Τζόρτζ θέλει να πηδήσει στο μεγάλο λάκκο πρώτος. Στάσου, Τζόρτζ. Πρέπει να δω αν είναι ασφαλής ο λάκκος. Ωραία, είναι ασφαλής ο λάκκος. Συγγνώμη, Τζόρτζ, λάσπη είναι καλέ. Η Πέπα και ο Τζόρτζ λατρεύουν να πηδούν μέσα σε νερόλακους. Έλα, Τζόρτζ, πάμε να το πούμε στον μπαμπά. Δεν είμαστε καλά. Μπαμπά, μπαμπά, έλα, μάντεψε τι κάναμε. Για να σκεφτώ.
Μήπως βλέπατε τηλεόραση? Όχι, όχι, μπαμπά. Μήπως κάνατε μπανάκι? Όχι, όχι. Α, το βρήκα. Πηδούσατε μέσα σε νερόλακους. Ναι, ναι, μπαμπά. Πηδούσαμε μέσα σε νερόλακους. Γίνατε και οι δύο χάλια. Καλά. Λάσπη είναι. Να καθαρίσουμε πρώτου μας παρήδηση η μαμά. Μπαμπά, άμα καθαρίσουμε, θα έρθετε με τη μαμά να παίξουμε μαζί έξω? Ναι, θα παίξουμε όλοι στον κήπο. Η Πέπα και ο Τζόρτζ φοράνε τις μπότες τους. Η μαμά και ο μπαμπάς φοράνε τις δικές τους μπότες. Η Πέπα λατρεύει να πηδάει πάνω κάτω στους νερόλακους. Όλοι λατρεύουν να πηδούν πάνω κάτω στους νερόλακους. Ω, μπαμπά γουρουνάκι, κοίτα τι χάλια είναι αυτά. Λάσπη είναι, καλέ. Πολύ το παπαγαλάκι. Η Πέπα και η οικογένειά της επισκέπτονται τη γιαγιά Γουρουνίτσα και τον παππού Γουρουνάκι. Γιαγιά Γουρουνίτσα, παππού Γουρουνάκι. Γιαγιά Γουρουνίτσα, παππού Γουρουνάκι. Γεια σας, μικρούλια μου. Περάστε μέσα. Σας έχουμε μία έκπληξη. Τι είναι? Έχουμε ένα ζωάκι. Μπορείτε να μαντέψετε τι είναι? Δεινόσαυρος. Όχι, δεν είναι δεινόσαυρος. Ελάτε να δείτε. Η γιαγιά Γουρουνίτσα και ο παππούς Γουρουνάκης έχουν ένα παπαγαλάκι. Πέπα, Τζόρτζ, αυτό είναι το παπαγαλάκι μας. Τι λένε, Πόλη. Όμορφη Πόλη. Όμορφη Πόλη. Είμαι ένας έξυπνος παπαγάλος. Είμαι ένας έξυπνος παπαγάλος. Μαμά, γιατί η Πόλη αντιγράφει ότι λέει γιαγιά Γουρουνίτσα? Γιατί έτσι κάνουν οι παπαγάλοι. Θα σου δείξω. Γεια σου, Πόλη. Γεια σου, Πόλη. Τι γλυκό παπαγαλάκι. Τι γλυκό παπαγαλάκι. Καλάτε όλοι. Ώρα για τσάι. Πέπα, Τζόρτζ, ελάτε. Έφτιαξα κέικ σοκολάτα. Ερχόμαστε, γιαγιά. Η Πέπα και ο Τζόρτζ λατρεύουν το κέικ σοκολάτα. Σήμερα όμως βιάζονται γιατί θέλουν να πάνε να παίξουν με την Πόλη παπαγαλάκι. Τελείωσα. Τι φασαριώζικα γουρουνάκια που είστε. Γιαγιά, μπορούμε να φύγουμε τώρα να πάμε να δούμε την Πόλη παπαγαλάκι? Είσαστε σίγουροι ότι φάγατε όλο το γλυκό σας? Εμπρός, πηγαίνετε. Ζήτω! Τζόρτζ, πες κάτι στην Πόλη. Ο Τζόρτζ είναι λιγάκι ντροπαλός. Γεια σου. Γεια σου. Η Πέπα και ο Τζόρτζ χαίρονται πολύ που παίζουν με την Πόλη παπαγαλάκι. Είμαι η Πέπα το γουρουνάκι. Είμαι η Πέπα το γουρουνάκι. Τζόρτζ, πες κάτι κι εσύ. Η Πέπα και ο Τζόρτζ παριστάνουν τους παπαγάλους. Είμαι η Πόλη παπαγαλάκι. Η Πέπα σκέφτεται να πει κάτι άλλο στην Πόλη παπαγαλάκι. Είμαι φασαριώζος παπαγάλος.
Είμαι φασαριώσος παπαγάλος. Πέπα, Τζορτζ, παίζατε με την πόλη? Ναι, γιαγιά. Η πόλη είναι τόσο γλυκός, παπαγάλος. Ναι, γιαγιά. Είμαι έξυπνος παπαγάλος. Είμαι φασαριώσος παπαγάλος. Είμαι φασαριώσος παπαγάλος. Ως το καλό. Ο κύριος δεινόσαυρος χάθηκε. Το αγαπημένο παιχνίδι του Τζορτζ είναι ο κύριος δεινόσαυρος. Δεινόσαυρος. Ο Τζορτζ αγαπάει τον κύριο δεινόσαυρο. Καμιά φορά του Τζορτζ του αρέσει να τρομάζει την Πέπα με τον κύριο δεινόσαυρο. Με τρόμαξες! Την ώρα του φαγητού ο κύριος δεινόσαυρος κάθεται δίπλα στο Τζορτζ. Ποιος έκανε έτσι? Εσύ ήσουν, Τζορτζ, ή μήπως ήταν ο κύριος δεινόσαυρος? Δεινόσαυρος. Την ώρα του μπάνιου ο Τζορτζ παίρνει στην πανιέρα τον κύριο δεινόσαυρο. Καληνύχτα, Πέπα. Καληνύχτα, μαμά. Καληνύχτα, Τζορτζ. Και καληνύχτα, κύριε δεινόσαυρε. Όταν ο Τζορτζ πηγαίνει στο κρεβάτι, ο κύριος δεινόσαυρος κοιμάται μαζί του. Το αγαπημένο παιχνίδι του Τζορτζ είναι να πετάει τον κύριο δεινόσαυρο ψηλά στον αέρα. Και να τον πιάνει όταν πέφτει κάτω. Η Πέπα και ο μπαμπάς Γουρουνάκης παίζουν τάμα. Κέρδισα, μπαμπά. Μπράβο σου, Πέπα. Τζορτζ. Τζορτζ, τι έπαθες? Ο δεινόσαυρος. Τζορτζ, έχασες τον κύριο δεινόσαυρο. Ο Τζορτζ έχασε τον κύριο δεινόσαυρο. Μη στεναχωριέσαι, Τζορτζ, θα βρούμε τον κύριο δεινόσαυρο. Εδώ χρειάζεται ένας detective. Μπαμπά, τι είναι detective? Ο detective είναι ένα πολύ σημαντικό άτομο που ξέρει να βρίσκει πράγματα. Εγώ ξέρω να βρίσκω πράγματα. Ωραία. Η Πέπα είναι ο detective μας. Τζορτζ, είμαι detective. Θα σε βοηθήσω να βρεις τον κύριο δεινόσαυρο. Ίσως η detective πρέπει να κάνει στον Τζορτζ κάποιες απλές ερωτήσεις. Τζορτζ, πού είναι ο κύριος δεινόσαυρος? Ο Τζορτζ δεν ξέρει πού είναι ο κύριος δεινόσαυρος. Η detective μπορεί να μαντέψει πού βρίσκεται ο κύριος δεινόσαυρος. Ξέρω πού είναι. Ο Τζορτζ παίρνει μαζί του τον κύριο δεινόσαυρο όταν κάνει μπάνιο. Ο κύριος δεινόσαυρος θα είναι μέσα στην πανιέρα. Ο κύριος δεινόσαυρος δεν είναι στην πανιέρα. Ξέρω πού είναι ο κύριος δεινόσαυρος. Ο Τζορτζ παίρνει πάντα μαζί του στο κρεβάτι του τον κύριο δεινόσαυρο. Εδώ πρέπει να είναι, λοιπόν. Ο κύριος δεινόσαυρος δεν είναι στο κρεβάτι του Τζορτζ. Μήπως να κοιτάζαμε στον κήπο? Ναι, στον κήπο. Και εγώ το ίδιο πήγα να πω. Πού είναι ο κύριος δεινόσαυρος? Η Πέπα δυσκολεύεται να βρει τον κύριο δεινόσαυρο. Ο κύριος δεινόσαυρος δεν είναι πουθενά. Τζορτζ, σ' αρέσει να πετάς τον κύριο δεινόσαυρο στον αέρα. Αναρωτιέμαι, λοιπόν, μήπως αυτή τη φορά παραπέταξες ψηλά τον κύριο δεινόσαυρο. Νάτος! Εγώ τον είδα πρώτη. Μπράβο σου, Πέπα.
Είσαι στα αλήθεια πολύ καλή ντετέκτιβ. Ινόσαυος. Ο Τζόρτζ χαίρεται πολύ που κατάφερε να ξαναβρει τον κύριο δεινόσαυρο. Μάλλον δεν είναι καλή ιδέα να παίζεις με δεινόσαυρους κοντά σε δέντρα. Ινόσαυος. Η μαμά Γουρουνίτσα δουλεύει. Η μαμά Γουρουνίτσα δουλεύει στον υπολογιστή της. Ο μπαμπάς Γουρουνάκης φτιάχνει σούπα για το μεσημεριανό. Μπαμπά, να πάμε στη μαμά που δουλεύει στον υπολογιστή. Ναι, αρκεί να μην την ενοχλήσετε. Έχει πολύ και σημαντική δουλειά να κάνει. Ευχαριστώ, μπαμπά. Η μαμά Γουρουνίτσα έχει πολύ και σημαντική δουλειά να κάνει. Μαμά, μπορούμε ο Τζόρτζ και εγώ να κάτσουμε στην αγκαλιά σου να σε κοιτάμε που δουλεύεις? Ναι, αν καθίσετε και δύο φρόνημα. Στην Πέπα και στον Τζόρτζ αρέσει να βλέπουν τη μαμά να δουλεύει στον υπολογιστή. Μαμά, να παίξουμε στον υπολογιστή σου χαρούμενη κυρία Κότα. Θα παίξουμε στον υπολογιστή αργότερα. Τώρα πρέπει να δουλέψω. Μαμά, να σε βοηθήσουμε στη δουλειά σου. Όχι, Πέπα. Δεν πρέπει να αγγίζεις τον υπολογιστή. Τζόρτζ, ούτε και εσύ κάνει να αγγίζεις τον υπολογιστή. Ναι, Τζόρτζ. Ποτέ μην κάνεις αυτό. Πέπα, σταμάτα! Συγγνώμη, μαμά. Απλώς έδειχνα στον Τζόρτζ τι να μην κάνει. Πόπο, ο υπολογιστής κανονικά δεν το κάνει αυτό. Μπαμπά Γουρουνάκη! Μπαμπά Γουρουνάκη! Τι είναι, μαμά Γουρουνίτσα? Μπαμπά Γουρουνάκη, μπορείς να φτιάξεις τον υπολογιστή? Θα τελειώσω το φαγητό όσο εσύ φτιάχνεις τον υπολογιστή. Εντάξει, μαμά Γουρουνίτσα, αλλά δεν είμαι πολύ καλός σε αυτά τα πράγματα. Ω, ευχαριστώ, μπαμπά Γουρουνάκη. Ο μπαμπάς Γουρουνάκης θα φτιάξει τον υπολογιστή. Μήπως να τον κλείσω και να τον ξανανοίξω. Ο μπαμπάς Γουρουνάκης έφτιαξε τον υπολογιστή. Ζήτω, ο μπαμπάς! Ναι, είμαι ειδικός εγώ σε αυτά τα πράγματα. Μπαμπά, μπορούμε να παίξουμε στον υπολογιστή χαρούμενη κυρία Κότα? Καλύτερα να ρωτήσετε τη μαμά σας. Η μαμά είπε ότι θα παίζαμε αργότερα. Εντάξει τότε, παιδιά. Αλλά δεν ξέρω πού είναι το CD. Η σειρά μου τώρα. Τώρα η σειρά μου. Τι στο καλό γίνεται επάνω? Βλέπω ότι ο υπολογιστής δουλεύει και πάλι. Ha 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 ha
Παίζουμε κρυφτό. Η Πέπα και ο Τζόρτζ παίζουν κρυφτό. Είναι η σειρά του Τζόρτζ να κρυφτεί. Πρέπει να βρει γρήγορα μία κρυψώνα προτού τελειώσει το μέτρημα η Πέπα. Ένα, δύο, τρία, τέσσερα, πέντε, έξι, εφτά. Ο Τζόρτζ βρήκε πού θα κρυφτεί την τελευταία στιγμή. Δέκα. Τζόρτζ, φτού και βγαίνω. Η Πέπα πρέπει να βρει πού κρύβεται ο Τζόρτζ. Τα φιλάς. Η Πέπα βρήκε τον Τζόρτζ. Τζόρτζ, παρά ήταν εύκολο να σε βρω. Τώρα είναι η σειρά της Πέπα να κρυφτεί. Ένα, τρία. Θα βοηθήσω τον Τζόρτζ να μετρήσει. Ένα, δύο, τρία, τέσσερα, πέντε, έξι, εφτά, οχτώ, εννιά, δέκα. Εντάξει, Τζόρτζ, άνοιξε τα μάτια σου. Ο Τζόρτζ πρέπει να βρει που κρύβεται η Πέπα. Η Πέπα δεν κρύβεται κάτω από το τραπέζι. Τζόρτζ, σκέφτηκες να ψάξεις επάνω. Η Πέπα δεν είναι κάτω από το κρεβάτι. Α, τι ήταν αυτός ο παράξενος θόρυβος? Η Πέπα δεν είναι πίσω από την κουρτίνα. Νάτος πάλι αυτός ο παράξενος θόρυβος. Τι να είναι άραγε? Ο Τζόρτζ βρήκε που κρυβόταν η Πέπα. Ο Τζόρτζ με βρήκε. Τώρα είναι η σειρά του μπαμπά να κρυφτεί. Ω, νομίζω ότι πρέπει να δώσεις στον Τζόρτζ μια ευκαιρία. Μα ο Τζόρτζ δεν είναι καλός ο κρυφτό. Είμαι σίγουρος ότι θα τα πάει καλύτερα τώρα. Κλείσε τα μάτια σου και άρχισε να μετράς. Ένα. Δύο. Πόπο, η Πέπα θα βρει τον Τζόρτζ εύκολα. Πέντε. Τζόρτζ, έλα εδώ λίγο. Εφτά. Οκτώ. Εννιά. Δέκα. Τζόρτζ, φτού και βγαίνω. Οχ, ο Τζόρτζ δεν κρύβεται κάτω από το τραπέζι. Μα ο Τζόρτζ κρύβεται πάντα κάτω από το τραπέζι. Σκέφτηκες να κοιτάξεις επάνω? Ξέρω που είναι. Είναι στο καλάθι με τα παιχνίδια. Ο Τζόρτζ δεν είναι στο καλάθι με τα παιχνίδια. Πού μπορεί να είναι? Η Πέπα δεν μπορεί να βρει τον Τζόρτζ πουθενά. Μπαμπά, δεν μπορώ να βρω τον Τζόρτζ πουθενά. Όπω, άραγε πού μπορεί να είναι? Ξέρεις, νομίζω ότι κάτι λέει για τον Τζόρτζ η εφημερίδα μου. Τζόρτζ, σε βρήκα! Ο Τζόρτζ, βρήκες καλή κρυψώνα τελικά. Τόση ώρα ο Τζόρτζ κρυβόταν πίσω από την εφημερίδα του μπαμπά Γουρουνάκη. Η καλύτερη φίλη. Η Πέπα περιμένει την καλύτερη της φίλη, τη Σούζη Προβατίνα. Mm-hmm.
Σούζη. Γεια σου, Πέπα. Η Σούζη Προβατίνα ήρθε να παίξει με την Πέπα. Η Πέπα αγαπάει τη Σούζη. Η Σούζη αγαπάει την Πέπα. Είναι οι καλύτερες φίλες. Πέπα, γιατί δεν πάτε με τη Σούζη να παίξετε στο δωμάτιό σου? Ναι, μαμά. Ο Τζόρτζ θέλει να παίξει κι αυτός. Στην Πέπα και τη Σούζη αρέσει πολύ να παίζουν στο δωμάτιο της Πέπα. Και του Τζόρτζ του αρέσει. Όχι, Τζόρτζ. Αυτό το παιχνίδι είναι για μεγάλα κορίτσια. Άντε να παίξεις με τα δικά σου παιχνίδια. Η Πέπα και η Σούζη θέλουν να παίξουν μόνες τους. Είμαι μια μικρούλα νεράιδα πριγκίπισσα. Θα κουνήσω το μαγικό μου ραβδί και θα σε κάνω βάτραχο. Του Τζόρτζ δεν του αρέσει να παίζει μόνος του. Ο Τζόρτζ θέλει να παίξει κι αυτός. Όχι, Τζόρτζ. Παίζω με τη Σούζη τώρα. Εσύ να πας να παίξεις αλλού. Ο Τζόρτζ θέλει να παίξει με την Πέπα. Νιώθει λιγάκι μόνος. Τζόρτζ, χρειάζομαι βοήθεια. Φτιάχνω μπισκότα με κομμάτια σοκολάτας. Κάποιος πρέπει να γλύψει καλά τον μπολ. Του Τζόρτζ του αρέσει να βοηθάει τη μαμά να φτιάχνει μπισκότα. Αλλά πιο πολύ του αρέσει να παίζει με την Πέπα. Θέλω να γίνω νοσοκόμα. Θέλω να γίνω γιατρός. Ναι, αλλά ποιος θα κάνει τον άρρωστο? Τζόρτζ! Στην Πέπα και στη Σούζη αρέσει να παίζουν το γιατρό και το νοσοκόμα. Το ίδιο και στον Τζόρτζ. Η Πέπα ακούει το στήθος του Τζόρτζ. Τώρα, Τζόρτζ, πάρε μια βαθιά ανάσα και μετά βήξε. Η καρδιά σου είναι λίγο χαλαρή, νομίζω. Θα της βάλω ένα τσιρότο. Ανοίξτε καλά, παρακαλώ. Η Σούζη βάζει θερμόμετρο στο Τζόρτζ. Πόπο, είστε πολύ, πολύ ζεστός. Νομίζω ότι πρέπει να μείνετε στο κρεβάτι 3 χρόνια. Ο μπαμπάς Γουρουνάκης ήρθε να δει τον Τζόρτζ. Όχι, τι έπαθε ο Τζόρτζ? Μην ανησυχείς, μπαμπά, παίζουμε, ξέρεις. Ο Τζόρτζ είναι ο ασθενής μας. Μάλιστα. Δέχεται επισκέψεις ο ασθενής? Ναι, μα όχι για πολλή ώρα. Μπορεί να κουραστεί. Μπισκότα! Ναι, είναι για τον Τζόρτζ. Είναι το φάρμακό του για να νιώσει καλύτερα. Συγγνώμη, γιατρέ μου. Μπορείτε να με βοηθήσετε? Με πονάει η κοιλιά μου. Την ακούω που γουργουρίζει. Νομίζω ότι πεινάς, μπαμπά. Τότε πρέπει να φάω πολλά μπισκότα κι εγώ για να γίνω καλά. Κι εγώ. Κι εγώ. Κι εγώ. Το παιδικό εργαστήριο. Η Πέπα και ο Τζόρτζ πηγαίνουν στο παιδικό εργαστήριο. Είναι η πρώτη μέρα του Τζόρτζ. Τζόρτζ, χαίρεσαι που πάμε στο παιδικό εργαστήριο? Μπαμπά, μήπως ο Τζόρτζ είναι πολύ μικρός για το παιδικό μου εργαστήριο? Μια χαρά θα τα πάει, Πέπα. Εσύ και ο κύριος Δεινόσαυρος θα του κρατάτε συντροφιά. Δεινόσαυρος. Μα εγώ θέλω να παίξω με τα μεγάλα παιδιά. Όχι με τον Τζόρτζ και τον ψεύτικο δεινόσαυρό του. Πόπο, η Πέπα δεν θέλει τον Τζόρτζ μαζί της στο παιδικό εργαστήριο. Mm,
να είμαστε. Μπαμπά, είσαι σίγουρος ότι ο Τζόρτζ είναι αρκετά μεγάλος? Μια χαρά θα τα πάει. Εντάξει, μπορεί να έρθει. Γεια σας. Η Μαντάμ Γαζέλα προσέχει τα παιδιά στο παιδικό εργαστήριο. Γεια σας. Αυτός είναι ο μικρός μου αδερφός, ο Τζόρτζ. Γεια σου, Τζόρτζ. Ναι. Μακάρι να είχα ένα μικρό αδερφό σαν τον Τζόρτζ. Αλήθεια? Γεια σου, είμαι ο Ντάνι Σκυλάκης. Δεινόσαυρος είναι αυτός? Είναι ψεύτικος δεινόσαυρος. Δεινόσαυρος. Υπέροχα. Δεινόσαυρος. Δεινόσαυρος. Με τρόμαξες, καλέ. Είναι υπέροχος. Ο Τζόρτζ είναι αδελφός μου. Είναι υπέροχος. Η Πέπα είναι υπερήφανη για το μικρό της αδερφό τον Τζόρτζ. Να δείξουμε στον Τζόρτζ πώς κάνουμε ζωγραφιές. Ο Τζόρτζ δεν είναι πολύ καλός στη ζωγραφική. Ίσως μπορείς να τον βοηθήσεις εσύ. Ναι, είμαι πολύ καλή στη ζωγραφική. Θα του δείξω πώς ζωγραφίζουμε ένα λουλούδι. Τζόρτζ, σήμερα θα σου μάθω πώς ζωγραφίζουμε ένα λουλούδι. Πρώτα, κάνεις ένα μεγάλο κύκλο. Όχι, Τζόρτζ, έβαλες λάθος χρώμα. Τώρα πρέπει να ζωγραφίσεις τα πέταλά του. Τζόρτζ, είναι λάθος σχήμα. Τώρα κάνουμε το κοτσάνι και τα φύλλα. Τέλειο. Τζόρτζ, τα έκανες όλα λάθος. Λοιπόν, τι έχουμε εδώ, παιδιά? Έφτιαξα ένα λουλούδι. Είναι πολύ ωραίο, Πέπα. Και ο Τζόρτζ ζωγράφισε έναν δεινόσαυρο. Δεινόσαυρος. Υπέροχα. Νομίζω ότι πρέπει να βάλουμε τα σχέδια του Τζόρτζ και της Πέπα στον τοίχο. Ζήτω! Πέπα, πρέπει να είσαι πολύ υπερήφανη για το μικρό αδερφό σου. Ναι, είμαι. Τα παιδιά μόλις χώρασαν και οι γονείς τους ήρθαν να τα πάρουν. Μπορεί να ξανάρθει ο Τζόρτζ. Ναι, και θα μας φτιάξει κι άλλες όμορφες ζωγραφιές. Τι θα ζωγραφίσεις την επόμενη φορά, Τζόρτζ? Δεινόσαυρο. Και άλλη ζωγραφιά με δεινόσαυρο. Λοιπόν, θα μας δείξεις πώς ζωγραφίζεις τους δεινόσαυρους. Υπέροχα. Ναι, υπέροχα. Υπέροχα. Παίζουμε κορόιδο. Ο Τζόρτζ παίζει με την μπάλα του στον κήπο. Η Πέπα θέλει να παίξει μαζί του. Τζόρτζ, τα κάνεις όλα λάθος. Να πως πιάνουν την μπάλα. Όχι έτσι. Αυτό κάνεις εσύ. Τι πονηρούλα που είναι η Πέπα. Τζόρτζ, έλα εδώ, γουρουνάκι. Μάλλον η Πέπα δεν πρέπει να πειράζει τον Τζόρτζ τόσο πολύ. Πέπα,
Πάλι πειράζει τον Τζόρτζ. Όχι ακριβώς, μαμά. Του έδειχνα να πιάνει την μπάλα. Αλήθεια. Ξέρω ένα παιχνίδι για να μάθει ο Τζόρτζ να πιάνει την μπάλα. Είναι αστείο. Λέγεται κορόιδο. Πέπα, πάρε την μπάλα και στάσου από εδώ. Και εσύ, Τζόρτζ, στάσου από εκεί. Ωραία. Πρέπει να πετάξετε την μπάλα ο ένας τον άλλον και εγώ θα προσπαθήσω να την πιάσω. Δηλαδή, εγώ θα είμαι το κορόιδο. Η μαμά θα είναι το κορόιδο. Πιάσε, Τζόρτζ. Οχ, μου ξέφυγε. Ο Τζόρτζ έπιασε την μπάλα. Ζήτω! Μπράβο, Τζόρτζ. Τώρα πέτα την μπάλα στην Πέπα. Οπ, ξανακάντω. Ξανακάντω. Ο Τζόρτζ δεν μπορεί να πετάξει την μπάλα πάνω από τη μαμά γουρουνίτσα. Έλα, Τζόρτζ, πέτα μου την μπάλα. Χαζούλη, Τζόρτζ. Κι εγώ μπορώ να το κάνω αυτό. Η Πέπα θέλει να μιμηθεί τον Τζόρτζ, αλλά παρά είναι μεγάλη και κόλλησε. Έχω την μπάλα. Πέπα, είναι η σειρά σου να κάνεις το κορόιδο. Τζόρτζ, πιάσε. Ζήτω! Ζήτω! Την έπιασα! Τζόρτζ, εσύ θα είσαι το κορόιδο. Τζόρτζ, πιάσε! Πιάσε την μπάλα, Τζόρτζ. Πιάσε, Τζόρτζ. Τζόρτζ, πιάσε. Να η μπάλα, Τζόρτζ. Πόπο, Πέπα, δεν πρέπει να πειράζεις τον Τζόρτζ τόσο πολύ. Συγγνώμη, Τζόρτζ. Τι είναι αυτή η φασαρία? Μπαμπά, ο Τζόρτζ είναι πολύ μικρός για να παίζει μαζί μας κορόιδο. Ω, είμαι σίγουρος ότι είναι αρκετά μεγάλος. Όχι, δεν είναι, μπαμπά. Κοίτα. Πιάς την, Τζόρτζ. Ζήτω! Δεν είναι δίκαιο. Πώς δεν είναι? Εγώ έδωσα απλώς ένα χεράκι στο Τζόρτζ. Μαμά, θα μου δώσεις κι εσύ ένα χεράκι? Και βέβαια θα σου δώσω, Πέπα. Εδώ, Τζόρτζ. Πιάσε, Τζόρτζ. Στην Πέπα αρέσει να πιάνει την μπάλα. Στο Τζόρτζ αρέσει να πιάνει την μπάλα. Σε όλους αρέσει να πιάνουν την μπάλα. Νερόλακι. Σήμερα βρέχει, γι' αυτό η Πέπα και ο Τζόρτζ δεν μπορούν να παίξουν έξω. Μπαμπά, η βροχή σταμάτησε. Να βγούμε έξω να παίξουμε. Εντάξει, άντε, τρέξτε γρήγορα. Η Πέπα λατρεύει να πηδάει μέσα στους νερόλακους. Λατρεύω τους νερόλακους. Πέπα, αν θες να πηδάς μέσα στους νερόλακους, φόρα τις μπότες σου. Συγγνώμη, μαμά. Ο Τζόρτζ λατρεύει κι αυτός τους νερόλακους. Τζόρτζ, αν θες να πηδάς μέσα στους νερόλακους, φόρα τις μπότες σου. Της Πέπα της αρέσει να προσέχει το μικρό αδερφό της, τον Τζόρτζ. Τζόρτζ, πάμε να βρούμε κι άλλους νερόλακους. Η Πέπα και ο Τζόρτζ διασκεδάζουν πολύ. Η Πέπα βρήκε ένα μικρό λάκκο. Ο Τζόρτζ βρήκε ένα μεγάλο λάκκο. Mm-hmm.
Να, ένας πολύ μεγάλος νερόλακος. Ο Τζόρτζ θέλει να πηδήσει στο μεγάλο λάκκο πρώτος. Φτάσου, Τζόρτζ. Πρέπει να δω αν είναι ασφαλής ο λάκκος. Ωραία. Είναι ασφαλής ο λάκκος. Συγγνώμη, Τζόρτζ. Λάσπη είναι καλέ. Η Πέπα και ο Τζόρτζ λατρεύουν να πηδούν μέσα σε νερόλακκους. Έλα, Τζόρτζ, πάμε να το πούμε στον μπαμπά. Δεν είμαστε καλά. Μπαμπά, μπαμπά, έλα, μάντεψε τι κάναμε. Για να σκεφτώ. Μήπως βλέπατε τηλεόραση? Όχι, όχι, μπαμπά. Μήπως κάνατε μπανάκι? Όχι, όχι. Α, το βρήκα. Πηδούσατε μέσα σε νερόλακκους. Ναι, ναι, μπαμπά. Πηδούσαμε μέσα σε νερόλακκους. Γίνατε και οι δύο χάλια. Καλά. Λάσπη είναι. Να καθαρίσουμε πρώτου μας παρήδηση η μαμά. Μπαμπά, άμα καθαρίσουμε, θα έρθετε με τη μαμά να παίξουμε μαζί έξω? Ναι, θα παίξουμε όλοι στον κήπο. Η Πέπα και ο Τζόρτζ φοράνε τις μπότες τους. Η μαμά και ο μπαμπάς φοράνε τις δικές τους μπότες. Η Πέπα λατρεύει να πηδάει πάνω κάτω στους νερόλακκους. Όλοι λατρεύουν να πηδούν πάνω κάτω στους νερόλακκους. Ω, μπαμπά γουρουνάκι, κοίτα τι χάλια είναι αυτά. Λάσπη είναι καλέ. Πολύ το παπαγαλάκι. Η Πέπα και η οικογένειά της επισκέπτονται τη γιαγιά Γουρουνίτσα και τον παππού Γουρουνάκι. Γιαγιά Γουρουνίτσα, παππού Γουρουνάκι. Γιαγιά Γουρουνίτσα, παππού Γουρουνάκι. Γεια σας, μικρούλια μου. Περάστε μέσα. Σας έχουμε μία έκπληξη. Τι είναι? Έχουμε ένα ζωάκι. Μπορείτε να μαντέψετε τι είναι? Δεινόσαυρος. Όχι, δεν είναι δεινόσαυρος. Ελάτε να δείτε. Η γιαγιά Γουρουνίτσα και ο παππούς Γουρουνάκης έχουν ένα παπαγαλάκι. Πέπα, Τζόρτζ, αυτό είναι το παπαγαλάκι μας. Τη λένε Πόλη. Όμορφη Πόλη. Όμορφη Πόλη. Είμαι ένας έξυπνος παπαγάλος. Είμαι ένας έξυπνος παπαγάλος. Μαμά, γιατί η Πόλη αντιγράφει ότι λέει γιαγιά Γουρουνίτσα? Γιατί έτσι κάνουν οι παπαγάλοι. Θα σου δείξω. Γεια σου, Πόλη. Γεια σου, Πόλη. Τι γλυκό παπαγαλάκι. Τι γλυκό παπαγαλάκι. Καλάτε όλοι. Ώρα για τσάι. Πέπα, Τζόρτζ, ελάτε. Έφτιαξα κέικ σοκολάτα. Ερχόμαστε, γιαγιά. Η Πέπα και ο Τζόρτζ λατρεύουν το κέικ σοκολάτα. Σήμερα όμως βιάζονται γιατί θέλουν να πάνε να παίξουν με την Πόλη παπαγαλάκι. Τελείωσα. Τι φασαριώζικα γουρουνάκια που είστε. Γιαγιά, μπορούμε να φύγουμε τώρα να πάμε να δούμε την Πόλη παπαγαλάκι? Είσαστε σίγουροι ότι φάγατε όλο το γλυκό σας? Εμπρός, πηγαίνετε. Ζήτω! Τζόρτζ, πες κάτι στην Πόλη. Ο Τζόρτζ είναι λιγάκι ντροπαλός.
Γεια σου. Γεια σου. Η Πέπα και ο Τζόρτζ χαίρονται πολύ που παίζουν με την Πολύ Παπαγαλάκη. Είμαι η Πέπα το γουρουνάκι. Είμαι η Πέπα το γουρουνάκι. Τζόρτζ, πες κάτι κι εσύ. Η Πέπα και ο Τζόρτζ παριστάνουν τους παπαγάλους. Είμαι η Πολύ Παπαγαλάκη. Η Πέπα σκέφτεται να πει κάτι άλλο στην Πολύ Παπαγαλάκη. Είμαι φασαριόζος παπαγάλος. Είμαι φασαριόζος παπαγάλος. Πέπα, Τζόρτζ, παίζατε με την Πολύ? Ναι, γιαγιά. Η Πολύ είναι τόσο γλυκός παπαγάλος. Ναι, γιαγιά. Είμαι έξυπνος παπαγάλος. Είμαι φασαριόζος παπαγάλος. Είμαι φασαριόζος παπαγάλος. Ας το καλό. Ο κύριος δεινόσαυρος χάθηκε. Το αγαπημένο παιχνίδι του Τζόρτζ είναι ο κύριος δεινόσαυρος. Δεινόσαυρος. Ο Τζόρτζ αγαπάει τον κύριο δεινόσαυρο. Καμιά φορά του Τζόρτζ του αρέσει να τρομάζει την Πέπα με τον κύριο δεινόσαυρο. Με τρόμαξες! Την ώρα του φαγητού ο κύριος δεινόσαυρος κάθεται δίπλα στο Τζόρτζ. Ποιος έκανε έτσι? Εσύ ήσουν, Τζόρτζ, ή μήπως ήταν ο κύριος δεινόσαυρος? Δεινόσαυρος. Την ώρα του μπάνιου ο Τζόρτζ παίρνει στην πανιέρα τον κύριο δεινόσαυρο. Καληνύχτα, Πέπα. Καληνύχτα, μαμά. Καληνύχτα, Τζόρτζ, και καληνύχτα, κύριε δεινόσαυρε. Όταν ο Τζόρτζ πηγαίνει στο κρεβάτι, ο κύριος δεινόσαυρος κοιμάται μαζί του. Το αγαπημένο παιχνίδι του Τζόρτζ είναι να πετάει τον κύριο δεινόσαυρο ψηλά στον αέρα. Και να τον πιάνει όταν πέφτει κάτω. Η Πέπα και ο μπαμπάς γουρουνάκης παίζουν τάμα. Κέρδισα, μπαμπά. Μπράβο σου, Πέπα. Τζόρτζ. Τζόρτζ, τι έπαθες? Ο δεινόσαυρος. Τζόρτζ, έχασες τον κύριο δεινόσαυρο. Ο Τζόρτζ έχασε τον κύριο δεινόσαυρο. Μη στεναχωριέσαι, Τζόρτζ. Θα βρούμε τον κύριο δεινόσαυρο. Εδώ χρειάζεται ένας detective. Μπαμπά, τι είναι detective? Ο detective είναι ένα πολύ σημαντικό άτομο που ξέρει να βρίσκει πράγματα. Εγώ ξέρω να βρίσκω πράγματα. Ωραία. Η Πέπα είναι ο detective μας. Τζόρτζ, είμαι detective. Θα σε βοηθήσω να βρεις τον κύριο δεινόσαυρο. Ίσως η detective πρέπει να κάνει στον Τζόρτζ κάποιες απλές ερωτήσεις. Τζόρτζ, πού είναι ο κύριος δεινόσαυρος? Ο Τζόρτζ δεν ξέρει πού είναι ο κύριος δεινόσαυρος. Η detective μπορεί να μαντέψει πού βρίσκεται ο κύριος δεινόσαυρος. Ξέρω πού είναι. Ο Τζόρτζ παίρνει μαζί του τον κύριο δεινόσαυρο όταν κάνει μπάνιο.
Ο κύριος δεινόσαυρος θα είναι μέσα στην μπανιέρα. Ο κύριος δεινόσαυρος δεν είναι στην μπανιέρα. Ω, ξέρω που είναι ο κύριος δεινόσαυρος. Ο Τζόρτζ παίρνει πάντα μαζί του στο κρεβάτι του τον κύριο δεινόσαυρο. Εδώ πρέπει να είναι λοιπόν. Ο κύριος δεινόσαυρος δεν είναι στο κρεβάτι του Τζόρτζ. Μήπως να κοιτάζαμε στον κήπο? Ναι, στον κήπο. Και εγώ το ίδιο πήγα να πω. Πού είναι ο κύριος δεινόσαυρος? Η Πέπα δυσκολεύεται να βρει τον κύριο δεινόσαυρο. Ο κύριος δεινόσαυρος δεν είναι πουθενά. Τζόρτζ, σ' αρέσει να πετάς τον κύριο δεινόσαυρο στον αέρα. Αναρωτιέμαι λοιπόν μήπως αυτή τη φορά παραπέταξες ψηλά τον κύριο δεινόσαυρο. Νάτος, νάτος! Εγώ τον είδα πρώτη. Μπράβο σου, Πέπα. Είσαι στα αλήθεια πολύ καλή detective. Δεινόσαυρος. Ο Τζόρτζ χαίρεται πολύ που κατάφερε να ξαναβρει τον κύριο δεινόσαυρο. Μάλλον δεν είναι καλή ιδέα να παίζεις με δεινόσαυρους κοντά σε δέντρα. Δεινόσαυρος. Η μαμά γουρουνίτσα δουλεύει. Η μαμά γουρουνίτσα δουλεύει στον υπολογιστή της. Ο μπαμπάς Γουρουνάκης φτιάχνει σούπα για το μεσημεριανό. Μπαμπά, να πάμε στη μαμά που δουλεύει στον υπολογιστή. Ναι, αρκεί να μην την ενοχλήσετε. Έχει πολύ και σημαντική δουλειά να κάνει. Ευχαριστώ, μπαμπά. Η μαμά Γουρουνίτσα έχει πολύ και σημαντική δουλειά να κάνει. Μαμά, μπορούμε ο Τζόρτζ και εγώ να κάτσουμε στην αγκαλιά σου να σε κοιτάμε που δουλεύεις? Ναι, αν καθίσετε και οι δύο φρόνημα. Στην Πέπα και στον Τζόρτζ αρέσει να βλέπουν τη μαμά να δουλεύει στον υπολογιστή. Μαμά, να παίξουμε στον υπολογιστή σου χαρούμενη κυρία Κότα. Θα παίξουμε στον υπολογιστή αργότερα. Τώρα πρέπει να δουλέψω. Μαμά, να σε βοηθήσουμε στη δουλειά σου. Όχι, Πέπα. Δεν πρέπει να αγγίζεις τον υπολογιστή. Τζόρτζ, ούτε και εσύ κάνει να αγγίζεις τον υπολογιστή. Ναι, Τζόρτζ. Ποτέ μην κάνεις αυτό. Πέπα, σταμάτα! Συγγνώμη, μαμά. Απλώς έδειχνα στον Τζόρτζ τι να μην κάνει. Πόπο, ο υπολογιστής κανονικά δεν το κάνει αυτό. Μπαμπά Γουρουνάκη! Μπαμπά Γουρουνάκη! Τι είναι, μαμά Γουρουνίτσα? Μπαμπά Γουρουνάκη, μπορείς να φτιάξεις τον υπολογιστή? Θα τελειώσω το φαγητό όσο εσύ φτιάχνεις τον υπολογιστή. Εντάξει, μαμά Γουρουνίτσα, αλλά δεν είμαι πολύ καλός σε αυτά τα πράγματα. Ω, ευχαριστώ, μπαμπά Γουρουνάκη. Ο μπαμπάς Γουρουνάκης θα φτιάξει τον υπολογιστή. Μήπως να τον κλείσω και να το ξανανοίξω. Ο μπαμπάς Γουρουνάκης έφτιαξε τον υπολογιστή. Ζήτω, μπαμπάς! Ναι, είμαι ειδικός εγώ σε αυτά τα πράγματα. Μπαμπά, μπορούμε να παίξουμε στον υπολογιστή χαρούμενη κυρία Κότα? Καλύτερα να ρωτήσετε τη μαμά σας. Η μαμά είπε ότι θα παίζαμε αργότερα. Εντάξει τότε, παιδιά. Αλλά δεν ξέρω πού είναι το CD. Η σειρά μου τώρα.
Τώρα η σειρά μου. Τι στο καλό γίνεται επάνω. Βλέπω ότι ο υπολογιστής δουλεύει και πάλι. Παίζουμε κρυφτό. Η Πέπα και ο Τζόρτζ παίζουν κρυφτό. Είναι η σειρά του Τζόρτζ να κρυφτεί. Πρέπει να βρει γρήγορα μία κρυψώνα προτού τελειώσει το μέτρημα η Πέπα. Ένα, δύο, τρία, τέσσερα, πέντε, έξι, εφτά. Ο Τζόρτζ βρήκε που θα κρυφτεί την τελευταία στιγμή. Δέκα. Τζόρτζ, φτού και βγαίνω. Η Πέπα πρέπει να βρει που κρύβεται ο Τζόρτζ. Τα φιλάς. Η Πέπα βρήκε τον Τζόρτζ. Τζόρτζ, παρά ήταν εύκολο να σε βρω. Τώρα είναι η σειρά της Πέπα να κρυφτεί. Ένα, τρία. Θα βοηθήσω τον Τζόρτζ να μετρήσει. Ένα, δύο, τρία, τέσσερα, πέντε, έξι, εφτά, οχτώ, εννιά, δέκα. Εντάξει, Τζόρτζ, άνοιξε τα μάτια σου. Ο Τζόρτζ πρέπει να βρει που κρύβεται η Πέπα. Oh. Η Πέπα δεν κρύβεται κάτω από το τραπέζι. Τζόρτζ, σκέφτηκες να ψάξεις επάνω. Η Πέπα δεν είναι κάτω από το κρεβάτι. Α, τι ήταν αυτός ο παράξενος θόρυβος? Η Πέπα δεν είναι πίσω από την κουρτίνα. Νάτος πάλι αυτός ο παράξενος θόρυβος. Τι να είναι άραγε? Ο Τζόρτζ βρήκε που κρυβόταν η Πέπα. Ο Τζόρτζ με βρήκε. Τώρα είναι η σειρά του μπαμπά να κρυφτεί. Ω, νομίζω ότι πρέπει να δώσεις τον Τζόρτζ μια ευκαιρία. Μα ο Τζόρτζ δεν είναι καλός ο κρυφτό. Είμαι σίγουρος ότι θα τα πάει καλύτερα τώρα. Κλείσε τα μάτια σου και άρχισε να μετράς. Ένα, δύο. Πόπο, η Πέπα θα βρει τον Τζόρτζ εύκολα. Πέντε. Τζόρτζ, έλα εδώ λίγο. Εφτά. Οκτώ. Εννιά. Δέκα. Τζόρτζ, φτού και βγαίνω. Οχ, ο Τζόρτζ δεν κρύβεται κάτω από το τραπέζι. Μα ο Τζόρτζ κρύβεται πάντα κάτω από το τραπέζι. Σκέφτηκες να κοιτάξεις επάνω? Ξέρω που είναι. Είναι στο καλάθι με τα παιχνίδια. Oh. Ο Τζόρτζ δεν είναι στο καλάθι με τα παιχνίδια. Πού μπορεί να είναι? Η Πέπα δεν μπορεί να βρει τον Τζόρτζ πουθενά. Μπαμπά, δεν μπορώ να βρω τον Τζόρτζ πουθενά. Όπω, άραγε πού μπορεί να είναι? Ξέρεις, νομίζω ότι κάτι λέει για τον Τζόρτζ η εφημερίδα μου.
Ουί! Τζόρτζ, σε βρήκα! Ω, Τζόρτζ, βρήκες καλή κρυψώνα τελικά. Τόση ώρα ο Τζόρτζ κρυβόταν πίσω από την εφημερίδα του μπαμπά γουρουνάκι. Η καλύτερη φίλη. Η Πέπα περιμένει την καλύτερη της φίλη, τη Σούζη Προβατίνα. Γεια σου, Σούζη. Ναι. Γεια σου, Πέπα. Η Σούζη Προβατίνα ήρθε να παίξει με την Πέπα. Ναι. Η Πέπα αγαπάει τη Σούζη. Η Σούζη αγαπάει την Πέπα. Είναι οι καλύτερες φίλες. Πέπα, γιατί δεν πάτε με τη Σούζη να παίξετε στο δωμάτιό σου? Ναι, μαμά. Ο Τζόρτζ θέλει να παίξει κι αυτός. Στην Πέπα και τη Σούζη αρέσει πολύ να παίζουν στο δωμάτιο της Πέπα. Και του Τζόρτζ του αρέσει. Όχι, Τζόρτζ. Αυτό το παιχνίδι είναι για μεγάλα κορίτσια. Άντε να παίξεις με τα δικά σου παιχνίδια. Η Πέπα και η Σούζη θέλουν να παίξουν μόνες τους. Είμαι μία μικρούλα νεράιδα πριγκίπισσα. Θα κουνήσω το μαγικό μου ραβδί και θα σε κάνω βάτραχο. Του Τζόρτζ δεν του αρέσει να παίζει μόνος του. Ο Τζόρτζ θέλει να παίξει κι αυτός. Όχι, Τζόρτζ. Παίζω με τη Σούζη τώρα. Εσύ να πας να παίξεις αλλού. Ο Τζόρτζ θέλει να παίξει με την Πέπα. Νιώθει λιγάκι μόνος. Τζόρτζ, χρειάζομαι βοήθεια. Φτιάχνω μπισκότα με κομμάτια σοκολάτας. Κάποιος πρέπει να γλύψει καλά τον μπολ. Του Τζόρτζ του αρέσει να βοηθάει τη μαμά να φτιάχνει μπισκότα. Αλλά πιο πολύ του αρέσει να παίζει με την Πέπα. Θέλω να γίνω νοσοκόμα. Θέλω να γίνω γιατρός. Ναι, αλλά ποιος θα κάνει τον άρρωστο? Τζόρτζ! Στην Πέπα και στη Σούζη αρέσει να παίζουν το γιατρό και το νοσοκόμα. Το ίδιο και στον Τζόρτζ. Η Πέπα ακούει το στήθος του Τζόρτζ. Τώρα, Τζόρτζ, πάρε μια βαθιά ανάσα και μετά βήξε. Η καρδιά σου είναι λίγο χαλαρή, νομίζω. Θα της βάλω ένα τσιρότο. Ναι. Ανοίξτε καλά, παρακαλώ. Η Σούζη βάζει θερμόμετρο στο Τζόρτζ. Πόπο, είστε πολύ, πολύ ζεστός. Νομίζω ότι πρέπει να μείνετε στο κρεβάτι 3 χρόνια. Ο μπαμπάς γουρουνάκης ήρθε να δει τον Τζόρτζ. Όχι, τι έπαθε ο Τζόρτζ? Μην ανησυχείς, μπαμπά, παίζουμε, ξέρεις. Ο Τζόρτζ είναι ο ασθενής μας. Α, μάλιστα. Δέχεται επισκέψεις ο ασθενής? Ναι, μα όχι για πολλή ώρα. Μπορεί να κουραστεί. Μπισκότα! Ναι, είναι για τον Τζόρτζ. Είναι το φάρμακό του για να νιώσει καλύτερα. Συγγνώμη, γιατρέ μου. Μπορείτε να με βοηθήσετε? Με πονάει η κοιλιά μου. Την ακούω που γουργουρίζει. Νομίζω ότι πεινάς, μπαμπά. Τότε πρέπει να φάω πολλά μπισκότα κι εγώ για να γίνω καλά. Κι εγώ. Κι εγώ. Κι εγώ. Ναι.
παιδικό εργαστήριο. Η Πέπα και ο Τζόρτζ πηγαίνουν στο παιδικό εργαστήριο. Είναι η πρώτη μέρα του Τζόρτζ. Τζόρτζ, χαίρεσαι που πάμε στο παιδικό εργαστήριο. Μπαμπά, μήπως ο Τζόρτζ είναι πολύ μικρός για το παιδικό μου εργαστήριο. Μια χαρά θα τα πάει, Πέπα. Εσύ και ο κύριος Δεινόσαυρος θα του κρατάτε συντροφιά. Δεινόσαυρος. Μα εγώ θέλω να παίξω με τα μεγάλα παιδιά. Όχι με τον Τζόρτζ και τον ψεύτικο δεινόσαυρό του. Πόπο, η Πέπα δεν θέλει τον Τζόρτζ μαζί της στο παιδικό εργαστήριο. Να είμαστε. Μπαμπά, είσαι σίγουρος ότι ο Τζόρτζ είναι αρκετά μεγάλος? Μια χαρά θα τα πάει. Εντάξει, μπορεί να έρθει. Γεια σας. Η Μαντάμ Γαζέλα προσέχει τα παιδιά στο παιδικό εργαστήριο. Γεια σας. Αυτός είναι ο μικρός μου αδερφός, ο Τζόρτζ. Γεια σου, Τζόρτζ. Ναι. Μακάρι να είχα ένα μικρό αδερφό σαν τον Τζόρτζ. Αλήθεια? Γεια σου, είμαι ο Ντάνι Σκυλάκης. Δεινόσαυρος είναι αυτός? Είναι ψεύτικος δεινόσαυρος. Δεινόσαυρος. Υπέροχα. Δεινόσαυρος. Δεινόσαυρος. Με τρόμαξες, καλέ. Είναι υπέροχος. Ο Τζόρτζ είναι αδερφός μου. Είναι υπέροχος. Η Πέπα είναι υπερήφανη για το μικρό της αδερφό τον Τζόρτζ. Να δείξουμε στον Τζόρτζ πώς κάνουμε ζωγραφιές. Ο Τζόρτζ δεν είναι πολύ καλός στη ζωγραφική. Ίσως μπορείς να τον βοηθήσεις εσύ. Ναι, είμαι πολύ καλή στη ζωγραφική. Θα του δείξω πώς ζωγραφίζουμε ένα λουλούδι. Τζόρτζ, σήμερα θα σου μάθω πώς ζωγραφίζουμε ένα λουλούδι. Πρώτα κάνεις ένα μεγάλο κύκλο. Όχι, Τζόρτζ, έβαλες λάθος χρώμα. Τώρα πρέπει να ζωγραφίσεις τα πέταλά του. Τζόρτζ, είναι λάθος σχήμα. Τώρα κάνουμε το κοτσάνι και τα φύλλα. Τέλειο. Τζόρτζ, τα έκανες όλα λάθος. Λοιπόν, τι έχουμε εδώ, παιδιά? Έφτιαξα ένα λουλούδι. Είναι πολύ ωραίο, Πέπα. Και ο Τζόρτζ ζωγράφισε έναν δεινόσαυρο. Δεινόσαυρος. Υπέροχα. Νομίζω ότι πρέπει να βάλουμε τα σχέδια του Τζόρτζ και της Πέπα στον τοίχο. Ζήτω! Πέπα, πρέπει να είσαι πολύ υπερήφανη για το μικρό αδερφό σου. Ναι, είμαι. Τα παιδιά μόλις χώρασαν και οι γονείς τους ήρθαν να τα πάρουν. Μπορεί να ξανάρθει ο Τζόρτζ. Ναι, και θα μας φτιάξει κι άλλες όμορφες ζωγραφιές. Τι θα ζωγραφίσεις την επόμενη φορά, Τζόρτζ? Δεινόσαυρο. Γκρο. Κι άλλη ζωγραφιά με δεινόσαυρο. Λοιπόν, θα μας δείξεις πώς ζωγραφίζεις τους δεινόσαυρους. Υπέροχα. Ναι, υπέροχα. Υπέροχα. Παίζουμε κορόιδο. Ο Τζόρτζ παίζει με την μπάλα του στον κήπο. Η Πέπα θέλει να παίξει μαζί του. Τζόρτζ, τα κάνεις όλα λάθος. Να πως πιάνουν την μπάλα.
Όχι έτσι. Αυτό κάνεις εσύ. Τι πονηρούλα που είναι η Πέπα. Τζορτζ, έλα εδώ γουρουνάκι. Μάλλον η Πέπα δεν πρέπει να πειράζει τον Τζορτζ τόσο πολύ. Πέπα, πάλι πειράζει τον Τζορτζ. Όχι ακριβώς, μαμά. Του έδειχνα να πιάνει την μπάλα. Αλήθεια. Ξέρω ένα παιχνίδι για να μάθει ο Τζορτζ να πιάνει την μπάλα. Είναι αστείο. Λέγεται κορόιδο. Πέπα, πάρε την μπάλα και στάσου από εδώ. Και εσύ, Τζορτζ, στάσου από εκεί. Ωραία. Πρέπει να πετάξετε την μπάλα ο ένας τον άλλον και εγώ θα προσπαθήσω να την πιάσω. Δηλαδή, εγώ θα είμαι το κορόιδο. Η μαμά θα είναι το κορόιδο. Πιάσε, Τζορτζ. Ωχ, μου ξέφυγε. Ο Τζορτζ έπιασε την μπάλα. Ζήτω! Μπράβο, Τζορτζ. Τώρα πέτα την μπάλα στην Πέπα. Οπ, ξανακάντω. Ξανακάντω. Ο Τζορτζ δεν μπορεί να πετάξει την μπάλα πάνω από τη μαμά γουρουνίτσα. Έλα, Τζορτζ, πέτα μου την μπάλα. Χαζούλη, Τζορτζ. Κι εγώ μπορώ να το κάνω αυτό. Η Πέπα θέλει να μιμηθεί τον Τζορτζ, αλλά παρά είναι μεγάλη και κόλλησε. Έχω την μπάλα. Πέπα, είναι η σειρά σου να κάνεις το κορόιδο. Τζορτζ, πιάσε. Ζήτω! Ζήτω! Την έπιασα! Τζορτζ, εσύ θα είσαι το κορόιδο! Τζορτζ, πιάσε! Πιάσε την μπάλα, Τζορτζ! Πιάσε, Τζορτζ! Τζορτζ, πιάσε! Να η μπάλα, Τζορτζ! Πόπο, Πέπα, δεν πρέπει να πειράζεις τον Τζορτζ τόσο πολύ. Συγγνώμη, Τζορτζ. Τι είναι αυτή η φασαρία? Μπαμπά, ο Τζορτζ είναι πολύ μικρός για να παίζει μαζί μας κορόιδο. Ω, είμαι σίγουρος ότι είναι αρκετά μεγάλος. Όχι, δεν είναι, μπαμπά. Κοίτα. Πιάς την, Τζορτζ. Ζήτω! Δεν είναι δίκαιο. Πώς δεν είναι? Εγώ έδωσα απλώς ένα χεράκι στο Τζορτζ. Μαμά, θα μου δώσεις κι εσύ ένα χεράκι? Και βέβαια θα σου δώσω, Πέπα. Εδώ, Τζορτζ. Πιάσε, Τζορτζ. Στην Πέπα αρέσει να πιάνει την μπάλα. Στο Τζορτζ αρέσει να πιάνει την μπάλα. Σε όλους αρέσει να πιάνουν την μπάλα. Νερόλακι. Σήμερα βρέχει. Γι' αυτό η Πέπα και ο Τζορτζ δεν μπορούν να παίξουν έξω. Μπαμπά, η βροχή σταμάτησε. Να βγούμε έξω να παίξουμε. Εντάξει, άντε, τρέξτε γρήγορα. Η Πέπα λατρεύει να πηδάει μέσα στους νερόλακους. Λατρεύω τους νερόλακους. Πέπα, αν θες να πηδάς μέσα στους νερόλακους, φόρα τις μπότες σου. Συγγνώμη, μαμά. Ο Τζορτζ λατρεύει και αυτός τους νερόλακους. Τζορτζ,
Αν θες να πηδάς μέσα στους νερόλακους, φόρα τις μπότες σου. Της Πέπα της αρέσει να προσέχει το μικρό αδερφό της, τον Τζόρτζ. Τζόρτζ, πάμε να βρούμε κι άλλους νερόλακους. Η Πέπα και ο Τζόρτζ διασκεδάζουν πολύ. Η Πέπα βρήκε ένα μικρό λάκκο. Ο Τζόρτζ βρήκε ένα μεγάλο λάκκο. Κοίτα, Τζόρτζ, να ένας πολύ μεγάλος νερόλακκος. Ο Τζόρτζ θέλει να πηδήσει στο μεγάλο λάκκο πρώτος. Φτάσου, Τζόρτζ. Πρέπει να δω αν είναι ασφαλής ο λάκκος. Ωραία. Είναι ασφαλής ο λάκκος. Συγγνώμη, Τζόρτζ. Λάσπη είναι καλέ. Η Πέπα και ο Τζόρτζ λατρεύουν να πηδούν μέσα σε νερόλακκους. Έλα, Τζόρτζ, πάμε να το πούμε στον μπαμπά. Δεν είμαστε καλά. Μπαμπά, μπαμπά, έλα, μάντεψε τι κάναμε. Για να σκεφτώ. Μήπως βλέπατε τηλεόραση? Όχι, όχι, μπαμπά. Μήπως κάνατε μπανάκι? Όχι, όχι. Α, το βρήκα. Πηδούσατε μέσα σε νερόλακκους. Ναι, ναι, μπαμπά. Πηδούσαμε μέσα σε νερόλακκους. Γίνατε και οι δύο χάλια. Καλά, λάσπη είναι. Να καθαρίσουμε πρώτου μας παρήδηση η μαμά. Μπαμπά, άμα καθαρίσουμε, θα έρθετε με τη μαμά να παίξουμε μαζί έξω? Ναι, θα παίξουμε όλοι στον κήπο. Η Πέπα και ο Τζόρτζ φοράνε τις μπότες τους. Η μαμά και ο μπαμπάς φοράνε τις δικές τους μπότες. Η Πέπα λατρεύει να πηδάει πάνω κάτω στους νερόλακκους. Όλοι λατρεύουν να πηδούν πάνω κάτω στους νερόλακκους. Ω, μπαμπά γουρουνάκι, κοίτα τι χάλια είναι αυτά. Λάσπη είναι καλέ. Ωχ!